δεν έχουμε κάνει live. Όχι, δεν νομίζω. Απίστευτο. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Αναρωτιέμαι τι ώρα είναι στην Ελλάδα τώρα. Μία. Γιατί μία η ώρα. Για μας είναι 8 και 5 το απόγευμα. Βράδυ, ας πούμε. Μόλις νύχτωσε. Ναι. Βλέπουμε το φως να πέφτει. Το σούρουπο. Ναι, αλλά βλέπω πολύ κόσμο ξύπνιο. Κάτι που. Δεν περίμενα να μπει κανένας. Ναι, όχι, δεν περίμενα. Ώρα. Και κατά κύριο λόγο, σε ποια πλατφόρμα έχει ξυπνήσει? Η αλήθεια είναι ότι κοιτάμε μία από εκεί, γιατί έχουμε 4. Έχουμε 4 πλατφόρμες μπροστά μας, παιδιά. Γεια σας, καταρχάς. Λοιπόν, είμαστε ταυτόχρονα στο YouTube. Εδώ, αυτή η πλατφόρμα ποια είναι, Νίκη? Το Facebook. Είμαστε στη Facebook. Εδώ πέρα έχουμε το Instagram και τέλος είναι το TikTok. Εγώ δεν μπαίνω ποτέ στο TikTok εντωμεταξύ. Το έχουμε συζητήσει το συγκεκριμένο θέμα, αλλά μην ανησυχείς, οι άνθρωποι σε παρακολουθούν. Ναι, τέλεια. Γεια σας, παιδιά, στο TikTok. Δεν στο YouTube πρώτα, γεια σας. Όποιος είναι στο YouTube, είστε ο επίτιμος καλεσμένος μας. Ναι, έχουμε έναν άνθρωπο στο YouTube αυτή τη στιγμή, όντως. Ναι, έχουμε αρκετό κόσμο συνολικά. Γεια σας, παιδιά, ελπίζουμε να είστε καλά. Είπαμε να κάνουμε ένα live για να χαιρετήσουμε και από την Ουρουγουάη, να δώσουμε ένα σήμα. Εγώ ήθελα να πω και τις εντυπώσεις μου από την Ουρουγουάη, γιατί σύντομα θα είμαστε στη Βραζιλία. Όντως, ναι, να πούμε εκεί τις γιορτές. Ότι σε 3 μέρες είναι καλοκαίρι εδώ, παιδιά. Γιατί εδώ είναι ανάποδα το ημισφαίριο, είναι νότιο ημισφαίριο. Οπότε αρχίζει το καλοκαίρι και θα ετοιμαζόμαστε να πάμε Βραζιλία αυτές τις μέρες. Σύντομα λοιπόν θα φύγουμε από την Ουρουγουάη και θα πάμε στη Βραζιλία για το καλοκαίρι και για το καρναβάλι. Εννοείται, είμαστε ενθουσιασμένοι για το καρναβάλι. Ναι. Αλλά και η Ουρουγουάη πώς ήταν σε σχέση με αυτό που νόμιζες? Η Ουρουγουάη είναι πολύ ωραία χώρα, γιατί ακόμα συνεχίζει η εμπειρία μας. Αλλά να πω ότι με έκανε εντύπωση, ήταν το Καντόμπε, αυτό που μου έκανε πολύ εντύπωση. Τα τύμπανα δηλαδή, ναι. Και ο χορός που κάνουν οι παρελάσεις στους δρόμους, ανεβάσαμε κάποια βιντεάκια με πάρα πολλούς ανθρώπους να χορεύουν, να φοράνε είτε κάποιες στολές ή κορμάκια ή κάτι ομοιόμορφο τέλος πάντων. Και πολλοί άλλοι έπαιζαν τύμπανα. Παρέλαση. Ναι, παρέλαση, ναι. Ναι, να πούμε όμως καληνύχτα στα παιδιά που ήρθαν μόνο για να πούνε γεια, το εκτιμούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Και καλή ξεκούραση. Ναι, κάποιοι μπήκαν μόνο για να πούνε γεια, γιατί είναι λίγο αργά και το κατανοούμε. Εμείς ακόμα είμαστε εδώ 8 και 5 το απόγευμα, Ουρουγουάη. Οπότε... Ο ύπνος είναι πολύ σημαντικός όμως και δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ναι, και δουλεύουν το πρωί, οπότε πρέπει να πάμε. Υπάρχουν μερικά βασικά πράγματα στη ζωή μας που πρέπει να κάνουμε. Να τρώμε αρκετά φρούτα, να έχουμε καλή στάση σώματος, να παίρνουμε καλές αναπνοές, να κοιμάμαστε νωρίς. Αυτά λίγα. Κάτι ξέχασα σίγουρα. Ευχαριστούμε πολύ, Ματίνα. Κάποιοι έχουν αρχίσει να γράφουν κάποια σχόλια. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Όλα τα λεφτά ο Σαντιάγο, λέει η Ρεβέκα. Ναι, ο Σαντιάγο είναι πραγματικά μορφή, έτσι δεν είναι? Χαρήκαμε τόσο πολύ που τον γνωρίσαμε τον Σαντιάγο. Δεν μπορεί να είμαστε τόσο τυχεροί και γνωρίζουμε τόσο ενδιαφέροντες ανθρώπους. Ναι, να είναι καλά ο Σαντιάγο που μας έστειλε μήνυμα στη σελίδα. Έβλεπε τα βίντεο, παρακολουθούσε τα βίντεο μας και μας έγραφε κάποια σχόλια. Και μας είπε σε κάποια φάση, εγώ είμαι από την Ουρουγουάη. Μας έστειλε ένα μήνυμα και τέλος πάντων συνεννοηθήκαμε και είπαμε να βρεθούμε στο Μοντεβιδέο και χαιρόμαστε πολύ που το κάναμε. Και σκοπεύουμε να τον ξανασυναντήσουμε, και να κάνουμε και κάποιο... Συζητάμε να κάνουμε podcast, δηλαδή υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Πολύ πιθανό να το κάνουμε, απλώς είμαστε στη φάση του σχεδιασμού ακόμη. Είμαστε λίγο και από εδώ και από εκεί, μετακινούμαστε συνεχώς. Ναι, εδώ έχουμε και τον Μάικλ που ρωτάει τι κάνουμε. Είμαστε πολύ καλά, ελπίζουμε να είσαι καλά και εσύ στη YouTube ο Μάικλ. Εδώ μας στέλνουν πολύ ευχές για τις γιορτές. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές σε όλους. Εκτιμώ ότι θα ξανακάνουμε ένα live πριν την αλλαγή ή πάνω στην αλλαγή του χρόνου κατά πάσα πιθανότητα. Θα δούμε. Ναι. Χαιρετίσματα στην Φλόρινα. Από πού είμαστε, παιδιά, live αυτή τη στιγμή? Από Αθήνα. Θέλετε να μας πείτε και... Ωραία, έχουμε Αθήνα, έχουμε Φλόρινα μέχρι τώρα. Emprendimiento abrazo. Είναι ο άνθρωπος που έκανε το νομίσμα του σκάλιζε. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Hola, Saludos. Καλάντας, Μάριο, todo bien? Έχουμε και Γερμανία, ο Μάικλ είναι στην Γερμανία. Έχουμε και Μόναχο, είδα, Αργεντινή. Από Αργεντινή! Έχουμε και κάποιον από Αργεντινή. Ποιος είναι από Αργεντινή? Άρτα. Καλό να περάσεις αν πήγες διακοπές. Ναι, ποιος είναι? Είναι κάποιος φίλος μας που μένει μόνιμα στην Αργεντινή, μήπως? Μήπως κάποιος που γνωρίσαμε στο evento κλερικολάικο, που επί 3 μέρες συναντούσαμε Έλληνες δεύτερης, τρίτης γενιάς, φιλέλληνες. Ναι, όντως, πάρα πολλοί Έλληνες, ελληνικής γενιάς άνθρωποι. Πανικός. Στον Buenos Aires πάθαμε λίγο. Εντάξει, είχαν έρθει βέβαια από σχεδόν όλη τη Λατινική Αμερική. Ναι. Από
Βολιβία, από Χιλή, από Βραζιλία, από Περού, από διάφορες χώρες. Ναι, εδώ έχουμε και ανθρώπους από Χίο, προηγουμένως τι είδαμε, Γερμανία είδαμε, πολύ ωραία. Τι θες να πας τώρα, Γερμανία, είδανε Χίο? Όχι, λέω πολύ ωραία που οι άνθρωποι είναι σε τόσα μέρη ταυτόχρονα. Χαίρομαι να ακούω ότι οι άνθρωποι είναι σε διάφορα μέρη, ταξιδεύουν. Εδώ βλέπουμε κάποια σχόλια. Όχι, για το που είστε εσείς τώρα ήταν το Αργεντινή. Λέω, όχι, δεν είναι στην Αργεντινή. Κατάλαβα που είμαστε. Όχι, εμείς είμαστε στην Ουρουγουάη. Αν και σας μπερδέψαμε, γιατί φέτος τι κάναμε? Φέτος ήμασταν στην Παραγουάη και εκεί που ήμασταν 4 εβδομάδες στην Παραγουάη, μετά είπαμε να πάμε Ουρουγουάη, αλλά αποφασίσαμε να το κάνουμε μέσω Αργεντινής. Και αυτό μπέρδεψε πάρα πολύ κόσμο, ιδίως γιατί πήγαμε Αργεντινή 10 μέρες, μετά περάσαμε στην Ουρουγουάη για 2 εβδομάδες και μετά γυρίσαμε στο Buenos Aires για 1 εβδομάδα και μετά ξαναγυρίσαμε στην Ουρουγουάη. Ήταν αρκετά μπερδευτικό. Ναι, αλλά σύντομα θα είμαστε στη Βραζιλία. Θα περάσουμε εκεί το καλοκαίρι. Γιατί είμαστε παιδιά του καλοκαιριού και τη ζέστη. Μας αρέσει η ζέστη. Ακόμα και τώρα στην Ουρουγουάη δεν είχε αρκετή ζέστη. Ναι. Μπορώ να πω, μας έρχεσαι το κρύο στην αρχή, ήμασταν με τα μπουφάν. Πολύς αέρας επίσης, φυσάει αρκετά. Αλλά εκεί που σκοπεύουμε να πάμε στη Βραζιλία, στο βορειοανατολικό κομμάτι, ένα κομμάτι έτσι λίγο πιο μυστικό που δεν πάνε πολλοί τουρίστες, εκεί θα έχει ζέστη. Ναι. Κάποιος ρωτάει εδώ στο TikTok αν η σημαία της Ουρουγουάης στηρίζεται στη σημαία της Ελλάδας. Η απάντηση, σύμφωνα με την έρευνά μας, είναι ότι όχι. Δεν έχει κάποια σχέση. Κατά πάσα πιθανότητα η Ουρουγουάη, όταν ανέπτυξε, σχεδίασε αυτή τη σημαία, δεν είχε δει καν τη σημαία της Ελλάδας. Δεν είχαν τέτοιου είδους επικοινωνία τότε και έτσι είναι απλώς μια σύμπτωση. Ναι. Αλλά παίζει όντως να σημαίνει ελευθερία ή θάνατος. Ναι, κοίταξε, αυτό το ελευθερία ή θάνατος. Αλλά πολλές χώρες είχαν το ίδιο μότο. Επίσης, ναι, ήταν ένα μότο που χρησιμοποιούνταν εκείνο το καιρό στη Λατινική Αμερική. Το χρησιμοποίησαν γενικά επαναστατικά όταν ήθελαν να απελευθερωθούν, να κερδίσουν την ανεξαρτησία τους. Και πάλι δεν είχε κάποια σχέση με την Ελλάδα αυτό. Δηλαδή αυτές οι δύο, ας πούμε, οι συσχετισμοί αυτοί οι συγκεκριμένοι είναι σύμπτωση. Εντελώς. Κάποιος λέει ότι η Αργεντινή είναι πολύ όμορφη στο YouTube. Ναι, συμφωνούμε. Ναι. Έχουμε και Χαλκιδική, τη Μαρία τη Χαλκιδική. Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Χαλκιδική. Έχουμε και Χαλκιδική. Θα ξανάρθουμε, Χαλκιδική. Το λέμε πάντως, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει, σίγουρα. Σήμερα πήγα, έκανα μια βουτιά στον ωκεανό, στον Ατλαντικό και λέω, δεν έχει σαν τη Χαλκιδική. Πάλι. Εκεί καταλήγουμε. Το συμπέρασμα είναι αυτό. Ναι, εδώ η θάλασσα είναι λίγο άγρια. Να το πούμε αυτό. Είναι για σερφ. Έχει πολλά κύματα που βγαίνουν προς τα έξω, μεγάλα κύματα. Μάλιστα ρεύματα σε παρασένουν. Σήμερα η Νίκη μπήκε. Και ναι. τι έγινε? Τρέχει ο ναυαγωσός της, βλέπει την Νίκη μέσα. Εν τω μεταξύ δεν έχουν βάλει κάποια σήμανση. Υποτίθεται σε αυτή την παραλία υπάρχουν ιδανικά σημεία και όχι τόσο ιδανικά σημεία. Μπήκα μέσα και έπαιζα λίγο με τα κύματα. Η αλήθεια είναι ότι ένιωσα λίγο κάτι περίεργο, σαν να με τραβάει λίγο προς τα μέσα. Γι' αυτό παρέμενα σχετικά έξω. Αλλά έπαιζα με τα κύματα, δεν μπορούσα να κολυμπήσω γιατί ήταν αρκετά έντονα και δυνατά. Αρχίζει να κουνάει το χέρι του ο ναυαγωσός της απ' έξω και να μου λέει να βγω έξω. Και όταν βγήκα μου λέει ήταν πολύ επικίνδυνο αυτό που έκανες, γιατί αυτό το σημείο είναι το πιο επικίνδυνο από όλη την παραλία, γιατί δεν έχει άμμο από κάτω, πολύ άμμο, κάτι τέτοιο. Δεν κατάλαβα να σου πω την αλήθεια ακριβώς. Δεν είναι πολύ ρηχό, ίσως ή κάτι τέτοιο, και γι' αυτό δημιουργούνται κάποια ρεύματα λίγο πιο επικίνδυνα. Κάπως έτσι. Ναι. Λέει να βγεις, γιατί άμα θες να πας στην άλλη παραλία πιο εκεί, οκ, αλλά εδώ είναι επικίνδυνο. Και με μάλωσε. Ναι, όντως. Ναι. Αλλά θα μπορούσαν να βάλουν μια σημαία, μια σήμανση, ας πούμε, λίγο να μας πούνε ότι απαγορεύεται να μπεις. Τώρα θα το βάλει, λέει. Επειδή ήταν 6 ώρα. Ναι, άρα τέλος πάντων. Εδώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι οι παραλίες εδώ πέρα δεν είναι για μπάνιο. Δηλαδή η Ελλάδα έχει αυτό το μοναδικό, εκεί μπορείς να κολυμπάς με τις ώρες, ανενόχλητος, ούτε κύματα, ούτε τίποτα. Εντάξει, υπάρχουν και μέρη με κύματα, ναι, υπάρχουν. Αλλά έχει πάρα πολλές παραλίες που είναι έτσι και εδώ δεν πολύ έχει. Εδώ μας είπαν κάτι για καρχαρίες στο YouTube. Αλλά όχι, δεν επιτίθενται σε εμάς, σε ανθρώπους. Μας είπαν ότι δεν επιτίθενται στον άνθρωπο. Ναι, είναι ας πούμε μη σαρκοφάγα, δεν ξέρω. Είναι ένα είδος καρχαρία που δεν. Ή μήπως μάλλον δεν επιτίθεται. Τι ήταν. Δεν ξέρω. Πάντως δεν έχουν θέματα, δεν έχουν επιθέσεις. Εδώ μας έχει τύχει να μας πούνε ότι έχει επιθέσεις στην Ρεσίφε και πιθανώς να βρεθούμε εκεί φέτος το καλοκαίρι. Εκεί όντως έχει καρχαρίες. Μιλάμε για ένα μέρος στη βόρειο-ανατολική ακτή της Βραζιλίας. Έχουμε ανεβάσει επεισόδιο, αλλά ήταν στα πορτογαλικά. Όποιος κατέβει κάτω-κάτω στο YouTube
θα δει τα επεισόδια μας στα πορτογαλικά, τα οποία έχουν και υπότιτλους βέβαια. Ναι. Εδώ έχουμε μια ερώτηση από τον Κώστα. Γιατί πήγατε Λατινική Αμερική, έχετε πάει και σε άλλες χώρες στην Ευρώπη? Ευρώπη, ναι, έχουμε πάει. Έχουμε μείνει κιόλας στην Αγγλία και στην Ολλανδία. Ναι, Ολλανδία, 1 χρόνο εγώ έζησα περίπου. Μετά 4 χρόνια στην Αγγλία. Και η Νίκη. 3 στην Αγγλία και στην Ολλανδία λίγο. 3 μήνες περίπου. Αλλά έχουμε επισκεφθεί επίσης κι άλλες. Έχουμε επισκεφθεί τη Ρουμανία, Σερβία, Γερμανία, Βουλγαρία, Σκωτία. Ολλανδία είπαμε. Ναι, Γαλλία έχουμε επισκεφθεί, Ιταλία. Πορτογαλία για 1 μέρα, Ισπανία για 1 μέρα πάλι. Αλλά πάλι μετράει γιατί κάνουμε μια μικρή εξερεύνηση. Μετράει. Ναι. Εγώ έχω πάει και Σλοβακία. Έχουμε πάει και σε χώρες στην Ευρώπη. Απλώς εδώ μας εξυπηρετεί το κλίμα και η διαφορά ώρας με την Αγγλία που έχω μαθητές εκεί. Και γενικότερα μας εξυπηρετεί για πολλούς λόγους. Μιλάμε ισπανικά σε όλες τις χώρες. Μπορούμε να αλλάζουμε χώρα συνέχεια και να μιλάμε ισπανικά ή πορτογαλικά, ας πούμε. Έχει πολλά θετικά. Ναι, ενώ στην Ευρώπη είναι πιο δύσκολο να συνεννοηθείς σε κάποιες χώρες. Εντάξει, θα πρέπει να μιλάς αγγλικά μάλλον, αλλά πάλι δεν είναι το ίδιο. Δεν μιλάνε όλοι αγγλικά. Ναι, σωστό. Πολλοί δεν μιλάνε σε πολλές χώρες ακόμη. Ας πούμε, στην Βουλγαρία είχαμε θέμα να συνεννοηθούμε με τον ταξιτζή που μας πήγε. Στον Μπάνσκο κιόλας. Ήμασταν στον Μπάνσκο. Και με το translate προσπαθούσα να του πω. Δεν θυμάμαι τι ήθελα να του πω ακριβώς, αλλά. Και μου έκανε εντύπωση γιατί είναι τουριστικό μέρος. Σε τουριστικό μέρος και δεν μιλούσαν αγγλικά. Οπότε ναι, η Ευρώπη έχει κάποιες δυσκολίες σε σχέση με τη Λατινική Αμερική που είναι μόνο 1-2 γλώσσες κατά κύριο λόγο. Έχουμε και από Σέρρες κάποιον. Γεια σου, Ελένη. Καλησπέρα, λέει. Πόσο καιρό θα μείνετε στην Ουρουγουάη και μετά ποιον έχετε στο μυαλό σας στον επόμενο προορισμό? Στην Βραζιλία θα πάμε. Πάρα πολύ σύντομα. Θα πάμε στη Βραζιλία πολύ σύντομα. Κλείνει σιγά σιγά το κεφάλαιο Ουρουγουάη. Θα κάνουμε δηλαδή πρωτοχρονιά στην Βραζιλία και θα κάτσουμε εκεί για το καλοκαίρι. Τα βιντεάκια θα αργήσουν λιγάκι, αλλά. Λίγες μέρες πίσω θα είναι πάντα. Ναι. Κάποιος σωστά επίσης, ποιες χώρες της Λατινικής Αμερικής έχουν τη μικρότερη εγκληματικότητα κατά τη γνώμη μας? Ουρουγουάη μάλλον η Ουρουγουάη είναι η πιο ασφαλής χώρα, η πιο ήσυχη, δεν είχαμε κανένα ίχνος, ας πούμε, δεν αισθανθήκαμε καθόλου επικινδυνότητα στην Ουρουγουάη. Στην Παραγουάη θα έλεγα επίσης. Αλλά μας έχουν πει ότι έχουν συμβεί πράγματα, γιατί εμείς ρωτάμε και τους οδηγούς, τον Uber και του Bolt που παίρνουμε καμιά φορά και μας έχουν πει, εγώ ξέρω κάποιον που έγινε αυτό και μας έλεγαν τις ιστορίες. Άρα υπάρχουν κάποιες περιοχές που δεν δείχνεται για να πηγαίνεις το βράδυ μόνος σου, όπως και σε κάθε πόλη. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι πιο ασφαλής είναι η Ουρουγουάη, στη συνέχεια ίσως η Αργεντινή, μετά η Παραγουάη. Ναι, αλλά σε κάθε περίπτωση η Ουρουγουάη είναι η πιο ασφαλής. Ουρουγουάη, Αργεντινή και Παραγουάη, να πούμε, κάπως έτσι. Κάτι τέτοιο. Αυτές οι χώρες εδώ μας φάνηκαν πιο ασφαλείς. Είναι οι χώρες που ο κόσμος βγαίνει έξω το βράδυ. Ενώ στο Εκουαδόρ και σε χώρες όπως η Κολομβία, κάποιες γειτονιές ερημώνουν εντελώς. Πραγματικά το βράδυ, δεν βγαίνει ο κόσμος. Κλείνονται μέσα. Εδώ έχουμε και ερωτήσεις. Η Γιώτα ρωτάει αν είμαστε ζευγάρι. Γιώτα, είμαστε παντρεμένοι αρκετά χρόνια και. Πόσο, 4,5 χρόνια σχεδόν 5. Έχουμε και άλλη ερώτηση που είναι, παιδιά, τι λέτε, ο Κώστας μάλλον, Κώστα, παιδιά, τι λέτε, θα την πάλευα να φύγω μόνιμα από Ηνωμένο Βασίλειο για Παραγουάη, ειδικά με την ώρα αν συνεχίσει να δουλεύεις UK? Κοίταξε, Κώστα, εγώ δουλεύω απόγευμα UK και εδώ είναι πρωί, άρα με εξυπηρετεί. Εσύ αν δουλεύεις, ας πούμε, 9 η ώρα το πρωί, Παραγουάη θα έχεις διαφορά ώρας περίπου 4 ώρες, αλλά το μισό χρόνο θα είναι 5 ώρες και αυτό σημαίνει ότι θα δουλεύεις 4-5 ώρες πριν τη δουλειά που έχεις στην Αγγλία. Άρα αν πιάνεις δουλειά στις 9 το πρωί, θα πρέπει να πιάνεις εκεί 5 το πρωί ή 4, ανάλογα με τη διαφορά ώρας που θα αλλάζει η ώρα στην Αγγλία. Οπότε δεν ξέρω αν σε συμφέρει. Τι ωράριο σου αρέσει να ξυπνάς, να δουλεύεις? Ναι. Άλλη μια ερώτηση. Πώς αποφασίζετε ποιος θα είναι ο επόμενος σας προορισμός? Πάντα κάτι τυχαίνει. Κάτι τυχαίνει και κάπως καταλήγουμε στο επόμενο μέρος. Ας πούμε, θέλαμε να γίνουμε κάτι και Παραγουάης και γι' αυτό μείναμε και περισσότερο. Γι' αυτό επιστρέψαμε στην Παραγουάη μετά την Ευρώπη. Μετά το τρίμηνο που περάσαμε στην Ευρώπη αυτό το καλοκαίρι. Γύρισαμε στην Παραγουάη για αυτό το λόγο. Να πούμε ότι θέλουμε να επισκεφθούμε τις υπόλοιπες χώρες της Λατινικής Αμερικής πρώτα, σαν αρχικό στόχος, γιατί μας εξυπηρετεί η διαφορά ώρες με την Αγγλία και γενικότερα πολλά πράγματα τέλος πάντων μας εξυπηρετούν εδώ. Και μας έχουν μείνει η Χιλή, η Βολιβία και στη συνέχεια έχουμε Βενεζουέλα, Γαλλική Γουινέα και Σουρινάμ. Αυτές λοιπόν είναι οι χώρες που θέλουμε να επισκεφθούμε πριν πάμε σε άλλες χώρες, έτσι, για να εξερευνήσουμε αν θες γεωγραφικά. Το κοιτάμε, το σκεφτόμαστε και κάπως θα καταλήξουμε σε αυτές. Τώρα μάλλον
Μετά τη Βραζιλία συζητάμε να πάμε στην Βολιβία και τη Χιλή. Δεν ξέρουμε ακόμα. Μάλλον θα πρέπει να περάσουμε από την Παραγουάη για να πάρουμε τις ταυτότητές μας. Εγώ Βενεζουέλα θέλω. Αλλά αν πάμε στην Παραγουάη, επειδή πρέπει να πάμε για να πάρουμε τις ταυτότητες, μετά θα πάμε λογικά και δίπλα που είναι Βολιβία και Χιλή. Άρα κάπως η γεωγραφία και η συγκυρία εμπλέκονται στη διαδικασία της επιλογής και μετά πάμε. Αλλά κατά κύριο λόγο αποφεύγουμε το χειμώνα. Βρισκόμαστε σχεδόν πάντα σε μέρη που δεν έχουν χειμώνα, δεν έχουν κρύο. Αν μπορούμε να το αποφύγουμε, το κάνουμε και όντως τα τελευταία χρόνια το έχουμε καταφέρει. Χαιρετίσματα από Ηράκλειο, από Ιεράπετρα. Το Λεμαΐδα. Ποια είναι η δουλειά σας? Εγώ είμαι μαθηματικός. Έχω μια εταιρεία και παραδίδουμε μαθήματα διαδικτυακά σε μαθητές στην Αγγλία, κατά κύριο λόγο. Και εγώ ασχολούμαι με social media. Ναι. Επόμενη ερώτηση, ξέρεις ποια ήταν? Άμα είσαι personal trainer. Ο Κωνσταντίνος είναι personal trainer. Ας πούμε ότι είμαι personal trainer του μυαλού. Personal για τον εαυτό του, ναι. Γιατί κάνει training. Ναι, κοίτα. Στο γυμναστήριο. Όχι, είμαι δάσκαλος μαθηματικών. Εντάξει, νομίζω το απαντήσαμε προηγουμένως βέβαια. Ναι. Είναι ακριβές οι χώρες στη Λατινική Αμερική? Κοίταξε, η Ουρουγουάη είναι πολύ ακριβή χώρα. Είναι δηλαδή σε επίπεδο Ευρώπης, σίγουρα και σχετικά ακριβής. Δηλαδή θα έλεγα ότι έχει παραπλήσει στη μέση με την Ελλάδα. Σε κάποια πράγματα πιο ακριβά, σε κάποια λίγο πιο φθηνά. Είναι παραπλήσια. Μετά, αν πάμε στην Παραγουάη και στην Κολομβία, όμως είναι πολύ φθηνές χώρες. Άρα εξαρτάται από τη χώρα. Τι έχετε σπουδάσει? Εγώ σπούδασα μαθηματικό απειθήτα. Μετά έκανα PGCE στην Αγγλία, στα μαθηματικά, διδασκαλία των μαθηματικών. Και μετά έκανα διδακτορικό μάστερ στο Maths Education, στη διδασκαλία των μαθηματικών στο UCL. Και εγώ σπούδασα φυσικοθεραπεία στη Σύνδο. Σε σχέση με την Ελλάδα, ναι, το απαντήσαμε νομίζω αυτό. Αν είναι ακριβή η Λατινική Αμερική σε σχέση με την Ελλάδα, δεν έχετε ανεβασμένα στο YouTube τα βίντεο με Κολομβία. Πέρα από 2 βίντεο. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα, όντως. Δεν πλήγμα αυτό. Παλιά δεν αναρτούσαμε τα βίντεο στο YouTube για κάποιο λόγο. Αναρτούσαμε τα βίντεο καθημερινά. Νομίζαμε ότι θα χαλάσει η αρχική μας σελίδα γιατί ήταν κάθετα και δεν θέλαμε να είναι τα πιο πρόχειρα βίντεο εκεί. Θέλαμε να είναι μόνο τα πιο φαντασμαγορικά, προσεγμένα, με drone clips, με μουσική, με υπότιτλους. Να είναι αυτά τα ωραία τα μεγάλα επεισόδια σε οριζόντια κλίμακα 16:9 αντί για 9:16. Και γι' αυτό το λόγο δεν ανεβάζαμε τα βιντεάκια. Ναι. Τα ανεβάζαμε στο Facebook μετά από ένα σημείο, αλλά πλέον άμα κατέβεις κάτω-κάτω, τα βιντεάκια έχουν πολύ κακή ποιότητα. Δεν μπορείς να τα παρακολουθήσεις γιατί η Facebook χαλάει την ποιότητα για να τα κρατήσει ας πούμε light, να μην παίρνουν πολύ χώρο, δεν ξέρω, πάνω στην πλατφόρμα τους και καταλαβαίνεις. Τώρα τέλος πάντων δεν έχουμε πολλά στην Κολομβία. Έχουμε όμως κάποια από την Κολομβία που δεν έχουμε αναρτήσει ποτέ, νομίζω. Δεν έχω ποτέ χρόνο να τα κάνω editing. Δηλαδή έχω ξεκινήσει και ο χρόνος μας κυνηγάει. Εγώ αυτό που λέω είναι, επειδή μας άρεσε πολύ η Κολομβία, να επιστρέψουμε, να κάνουμε ένα ωραίο project στην Κολομβία, να σας δείξουμε πώς φαίνεται η Κολομβία, γιατί είχαμε κάνει ένα πολύ καλό tour εξάμηνο στην Κολομβία. Είχαμε εξερευνήσει πάρα πολλά μέρη, με λεωφορείο. Τα είδαμε όλα. Όλα με λεωφορείο. Λιβάδια, πανέμορφη ήταν η Κολομβία με λεωφορείο. Πρέπει να γυρίσουμε. Λοιπόν, κάθε φορά που μετακομίζουμε, δεν έχουμε ενοίκια και σχετικά. Κοίταξε, δεν μετακομίζουμε με την πραμάτια μας, εκτός από μια τσάντα και μια βαλίτσα τέλος πάντων που έχουμε ο καθένας. Είμαστε συνέχεια σε Airbnb. Κατά μέσο όρο δηλαδή, πόσο μας βγαίνει, ας πούμε, 25 ευρώ τη μέρα, κάτι τέτοιο, κατά μέσο όρο. Συνολικά από τότε που ξεκινήσαμε μέχρι τώρα. Τώρα τις τελευταίες μέρες είναι ανεβασμένο, γιατί είμαστε στην Ουρουγουάη, αλλά τις πρώτες μέρες ήταν πολύ χαμηλό και τέλος πάντων πάντα λέμε το μέσο όρο όπως έχει βγει συνολικά. Οπότε δεν είναι και τόσο πολλά, γιατί δεν έχουμε λογαριασμούς. Δεν έχουμε, αν λάβεις υπόψη, ας πούμε, στην Αγγλία ένα ενοίκιο μπορεί να μας πήγαινε, ας πούμε, 1.500 λίρες, 1.000 με 1.500 λίρες, κάπου απομακρυσμένα κιόλας, όχι πρώτη ζώνη Λονδίνο και τέτοια. Λαμβάνουμε υπόψη μας αυτό το νούμερο και βλέπουμε ότι εμείς, ας πούμε, ενδεχομένως ξοδεύουμε τα μισά στην διαμονή μας. Δεν έχουμε άλλο σπίτι κλπ. Οπότε ο ψηφιακός νομάς έχει αυτό το αβαντάζ, ότι δεν έχει και ένα άλλο σπίτι πίσω, ώστε όταν πάει να ταξιδέψει να πληρώνει και το σπίτι πίσω και το σπίτι που βρίσκεται. Αυστραλία έχετε πάει? Όχι ακόμη, θέλουμε να πάμε Αυστραλία. Δεν μας βολεύουν καθόλου τα ωράρια. Αυτή τη στιγμή θα ήταν πάρα πολύ αργά για τα ιδιαίτερα με την Αγγλία κλπ. Και δεν βολεύει. Τι θερμοκρασία έχει εκεί, κάποιος ρωτάει στο YouTube. Αυτή τη στιγμή είναι λίγο πεσμένη. Το βράδυ πέφτει. Ναι, το βράδυ κάνει κρύο. Αυτή τη στιγμή όχι ακόμα, αλλά μετά θα βγάλει κρύο. Γύρω στους 30. Ναι, κατά διάρκεια της 27. Αν θες να σου δώσω ένα μέσο όρο, ας πούμε, για την ημέρα, είναι γύρω στα 27, αλλά φυσάει κιόλας παράλληλα. Γεια σου Θανάση από Νέα Γαθούπολη, Συγχωριανός.
Όπα, γεια σου. Έχουμε επίσης, διάβαζα εδώ ένα σχόλιο, Κώστας. Ρε παιδιά, όταν είστε για Παραγουάη, πείτε το λίγο πιο νωρίς, μήπως βρεθούμε, γιατί παίζει να είμαι εκεί του χρόνου τα Χριστούγεννα. Οκ, θα σου πούμε, θα το ανακοινώσουμε. Και Αυτό δεν το ανακοινώνουμε ποτέ. Έλατε. Θα ανακοινώσουμε ότι φτάσαμε όμως. Ναι, με αφού έχει γίνει ήδη. Ναι, ωραία, σε ένα live. Μείνε συντονισμένος, θα το πούμε αυτό, αν θα πάμε. Στο YouTube δεν ανεβάζετε βιντεάκια. Πώς δεν ανεβάζουμε? Ανεβάζουμε κάθε μέρα, όλα τα βίντεο ανεβαίνουν. Στο YouTube είναι τα καλύτερα βιντεάκια. Πρώτα απ' όλα ανεβαίνουν στο YouTube και στην Facebook και βασικά TikTok. Το TikTok βασικά, ας μην ανοίξουμε αυτό το θέμα βασικά. Είναι λίγο ένα κλικ πίσω το TikTok. TikTok, συγγνώμη, αλλά μην το πεις. Δεν προλαβαίνουμε πάντα να αναρτήσουμε βίντεο εκεί. Λοιπόν, να διαβάσουμε και λίγα σχόλια εδώ, γιατί ποια πλατφόρμα είναι αυτή, πες μου. Το Facebook. Τέλεια, οκ, συγγνώμη, αφήσαμε λίγο πίσω τη Facebook. Για να δω εδώ τι γίνεται από σχόλια. Η καλύτερη μια ζωή, θα σας βλέπω, παιδιά, καλά να περνάτε. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Νίκη, μην τον ακούσει, καρχαρίες τρώνε. Εντάξει, δεν πειράζει, μια ζωή την έχω. Τάνια, είστε κουκλάκια, παιδιά από Λάρισα. Γεια σου, Τάνια. Βασιλική, καλησπέρα από την Αύπακτο. Είστε υπέροχοι, μας ταξιδεύετε, να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Βασιλική. Μιχάλης, Τουρκία πήγες? Δεν πήγαμε. Δεν έχουμε πάει Τουρκία. Δεν έχουμε πάει Τουρκία ακόμη. Θέλουμε να πάμε Τουρκία. Προχωράμε. Θέλετε να μείνετε κάπου μόνιμα και να κάνετε ένα παιδάκι, ή δεν είναι μέσα στα σχέδιά σας? Όχι, δεν θέλουμε να μείνουμε κάπου. Να ξεκινήσουμε με το disclaimer ότι δεν θεωρούμε ιδανική αυτήν την ερώτηση όταν την κάνουμε στους ανθρώπους. Δεν θεωρούμε πολύ όμορφο να πηγαίνουμε σε κάποιον και να λέμε εσύ θες να κάνεις παιδιά. Ας πούμε, θεωρούμε ότι είναι λίγο προσωπικό το ζήτημα. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με αυτό το ζήτημα. Θέλουμε να κάνουμε οικογένεια. Απλώς θεωρούμε άσχημη την ερώτηση που γίνεται διαρκώς σε ανθρώπους, που πάει κάποιος και λέει εσύ θα κάνεις παιδί? Α, εσύ και εσύ. Ας πούμε, είναι λίγο περίεργο και προσπαθούμε να το ξεκαθαρίσουμε. Νομίζω ότι ο κόσμος, ότι απλά επειδή απαντάμε σε όλες τις ερωτήσεις, ναι. Εντάξει, γιατί όχι, να μην απαντήσεις. Ναι. Απλώς είναι λίγο άσχημο, γιατί αν λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να κάνουν παιδιά, μπορεί να είναι άσχημο να πας και να ρωτήσεις αυτόν τον άνθρωπο αν θέλει να κάνει παιδιά. Επίσης. Ας πάμε σε κάτι πιο ευχάριστο. Ναι. Απλώς ήθελα να το ξεκαθαρίσω, γιατί ξέρεις, μας έχει γίνει πολλές φορές αυτή η ερώτηση. Εμείς κάποια στιγμή θα κάνουμε οικογένεια, αλλά δεν θέλουμε να μείνουμε μόνιμα κάπου. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, μιλάμε για μια νομαδική οικογένεια. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες οικογένειες που το κάνουν αυτό αυτή τη στιγμή. Και είναι κάτι που αυξάνεται διαρκώς. Δηλαδή, η ψηφιακή ομάδα σε αυτή τη στιγμή είναι περίπου 40 εκατομμύρια στον κόσμο και θα φτάσουν τα 90 εκατομμύρια μέχρι το 2030, οι εκτιμήσεις λένε. Και πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους βρίσκουν τρόπους για να ταξιδεύουν μόνιμα και με την οικογένειά τους. Με παιδιά, με σχολεία, διαδικτυακά κλπ. Οπότε, αυτή είναι η απάντηση. Τι ώρα είναι εκεί, 8 και 26 είναι ακόμα. 8 και 26, Ουρουγουάη, ώρα Ουρουγουάης. Ποιες χώρες της Λατινικής Αμερικής είναι πιο φιλικοί με τους Έλληνες? Εγώ νομίζω οι Βραζιλιάνοι. Οι Βραζιλιάνοι ενθουσιάζονται πάρα πολύ όταν λες ότι είσαι από Ελλάδα. Δεν είναι ότι ξέρουν πολλά πράγματα για την Ελλάδα, αλλά θεωρούν ότι είμαστε θεοί. Αυτό. Ναι. Θεωρούν ότι είμαστε θεοί. Φαντάζομαι μια φορά ένα αγοράκι, ήμασταν σε ένα tour, σε μια έρημο, πάρα πολύ όμορφο μέρος. Και ένα αγοράκι λέει, μαμά, είναι πραγματικοί Έλληνες. Ναι. Μπορώ να σας ακουμπήσω? Όντως. Ένα παιδί εντυπωσιάστηκε, νόμιζε ότι είμαστε από τη χαμένη Ατλαντίδα ή κάτι τέτοιο, ας πούμε. Στο Μεξικό θυμάμαι να τους έκανε εντύπωση πριν πολλά χρόνια που επισκεφτήκαμε. Αυτό δεν το θυμάμαι. Θυμάμαι ότι πολλοί άνθρωποι έτσι εντυπωσιάστηκαν όταν τους είπαμε ότι είμαστε από Ελλάδα. Στην Αργεντινή νομίζω είχαμε πολύ θετική. Στην Αργεντινή η εμπειρία ήταν λίγο περίεργη, γιατί λόγω του ότι παρευρεθήκαμε στη συνάντηση που ήταν όλοι οι Έλληνες της Λατινικής Αμερικής μαζεμένοι, γνωρίζουμε τόσο πολλούς Έλληνες. Ναι, πραγματικά. Που πλέον νομίζουμε ότι το Buenos Aires είναι μια Ελλάδα, μια δεύτερη Ελλάδα μέσα στο μυαλό μας, γιατί μιλούσαμε ελληνικά. Ναι, εδώ ο Κωνσταντίνος μας ρωτάει στη YouTube, καλησπέρα, τι κάνετε, πόσο χρονών είστε? Γεια σου Κωνσταντίνε, εγώ είμαι 34. Και εγώ 29. Ναι, και η Γιώτα λέει σούπερ ήρωες οι Έλληνες. Ναι, κάπως έτσι. Στη Βραζιλία κάπως έτσι είναι, τους λες ότι είσαι Έλληνας και ας πούμε ένα πολύ γυμνασμένο σώμα το λένε Έλληνας Θεός, Deus Grego. Οπότε λένε σαν Έλληνας Θεός είσαι. Και ναι. Το έχουν έτσι. Αλλά επειδή μας είπαν πολύ για την Ουρουγουάη ότι είναι φιλέλληνες, εμείς δεν συναντήσαμε τόσο έντονα αυτό που λένε σε κάποια άρθρα ότι υπάρχουν πάρα πολλοί φιλέλληνες, 6.000 άνθρωποι μιλάνε άφθεστα την ελληνική γλώσσα και υπάρχουν πλατείες και συστάσεις που έχουν ελληνικά ονόματα κτλ. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Ναι, κάποιος το παράκανε λίγο νομίζω στην περιγραφή εκεί, γιατί είχαμε δει ένα άρθρο που μιλούσε. Και εμείς πιστεύαμε. Και εμείς το πιστεύαμε όταν ήρθαμε. Λέμε, ωραία, να ψάξουμε. Δεν υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που μιλάνε ελληνικά.
Πάλι καλά το Ίδρυμα Μαρία Τσάκος κάνει καταπληκτική δουλειά. Ναι, σίγουρα. Και χάρη σε αυτό μαθαίνουν πολλοί άνθρωποι την ελληνική γλώσσα, την κουλτούρα, τις παραδόσεις μας, παίζουν θέατρο, παίζουν μουσική, μαγειρεύουν ελληνικά φαγητά. Αλλά πέρα από αυτό το ίδρυμα, είναι απίστευτο αυτό που κάνουν, εντάξει. Επειδή έχουμε συνομιλήσει με ανθρώπους στον δρόμο, η αντίδρασή τους δεν ήταν σαν να γνωρίζουν πολλά για την Ελλάδα ή έως και καθόλου. Τους λέμε είμαστε από την Ελλάδα και είναι σχετικά διάφορη, ας πούμε, η απάντηση. Τώρα κάποιοι γνωρίζουν και ενθουσιάζονται, αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι τόσο έντονο όσο σε άλλες χώρες. Στη Βραζιλία, ας πούμε, θα έλεγα ότι είναι πιο έντονο. Νομίζω ότι τους διδάσκουν μυθολογία στη Βραζιλία ή κάτι τέτοιο και ξέρουν κάποιες ιστορίες ελληνικές. Μας ρωτάνε πράγματα για τους ελληνικούς πολέμους, επίσης, ιστορία. Κάποια πράγματα. Κάποιος ρωτάει αν έχουμε πάει στο Εκουαδόρ. Ναι, έχουμε πάει στο Εκουαδόρ. Είναι και αυτή μια πονεμένη ιστορία. Αλλά έχω τα βιντεάκια. Και έχουμε βίντεο, αλλά δεν τα έχουμε αναρτήσει. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο στο YouTube. Ναι, έχουμε πάει όντως στο Εκουαδόρ. Τα είχαμε ανεβάσει όλα στο Facebook τότε και στο Instagram, τέλος πάντων, τα περισσότερα φαντάζομαι. Ναι, αλλά πάλι. Ναι. Δεν μπορείς να το κατεβάσεις σε καλή ποιότητα. Έχουμε πάει στο Εκουαδόρ. Μας άρεσε πολύ. Πρέπει να γυρίσουμε. Έχουμε μέρη που δεν έχουμε επισκεφτεί. Πήγαμε και σε ένα μέρος στο Πούγιο. Που ήταν... Έβαλα έναν βόα πάνω μου. Ναι. Εγώ είχα φοβία με τα ερπετά μέχρι εκείνη τη στιγμή. Βασικά ακόμα έχω, αλλά τέλος πάντων. Και ήθελα να το ξεπεράσω, γιατί πρέπει να ξεπερνάμε τις φοβίες μας, πιστεύω. Μας βοηθάει να αναπτυχθούμε. Και βρεθήκαμε σε εκείνη τη φυλή. Είχαμε πάει για ένα ημερήσιο tour, μια περιήγηση στο δάσος του Αμαζονίου, στην πύλη του Αμαζονίου και στο Πούγιο, στο Εκουαδόρ. Και στο τέλος του tour, αφού είχαμε περάσει μια φανταστική ημέρα, ήταν όλα τέλεια. Όχι στο τέλος, βασικά κάπου στην αρχή έγινε αυτό, μάλλον. Μετά συνεχίστηκε να είναι καλό. Ήρθε ένας άνθρωπος με ένα τεράστιο φίδι και είχα την ευκαιρία να το βάλω πάνω μου και το έκανα. Και χαρί στον Κωνσταντίνο που με βοήθησε, με ενθάρρυνε να ξεπεράσω τη φοβία μου. Και γενικά ήταν μια πολύ φυσική εμπειρία και ξεπέρασα τον εαυτό μου. Μπράβο, συγχαρητήρια, ήταν πολύ καλό όντως. Εδώ να πούμε ότι ο Κώστα έγραψε καλή συνέχεια να είστε πάντα γεροί και να μας ταξιδεύετε. Εμένα πάντως μου βάλατε την ιδέα, αλλά θέλει πολύ προγραμματισμό. Κοίτα, το βασικό είναι να έχεις μια διαδικτυακή εργασία, μετά από εκεί και πέρα όλα τα φέρνεις βόλτα. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει να βάλεις και λίγα λεφτά στην άκρη, να είσαι σίγουρος, γιατί ξέρεις, άμα κάτι δεν σου πάει καλά, τώρα αν είσαι και ελεύθερος επαγγελματίας και εξαρτάται από το μήνα η δουλειά σου, πρέπει να έχεις στην άκρη κομπόδεμα σε περίπτωση που δεν πάνε καλά τα πράγματα και θέλει καλοσχεδιασμό. Πρέπει να έχεις plan B, που θα πάω αν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ξέρεις, να έχεις και πάντα μια λύση. Το καλό είναι αμέσως ονομάς. Πάντα υπάρχει μια λύση όπου, ας πούμε, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, πέσει επαγγελματικά, μπορείς να πας σε ένα μέρος που είναι πολύ οικονομικό και έτσι να αντέξεις, να ανταπεξέλθεις, ας πούμε, πιο εύκολα. Θέλει σίγουρα πολύ καλό προγραμματισμό. Θέλει και να αντέχεις να αλλάζουν τα πράγματα συνέχεια και να μην ξέρεις τι σου γίνεται κάποιες φορές. Θάνο, συνάδελφε Κωνσταντίνε, το ότι κάνεις διαδικτυακά μαθηματικά και ταξιδεύεις με τον άνθρωπό σου, πραγματικά είσαι πολύ μεγάλος μάγκας. Συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε και οι δυο σας. Ευχαριστούμε πολύ, Θάνο. Να είσαι καλά. Ευχόμαστε σε όποιον θέλει να κάνει το ίδιο, να το κυνηγήσει και να το κάνει. Και θα το κάνει. Ναι. Όλα είναι τι βάζουμε στο μυαλό μας και το καταφέρνουμε. Να ξανακάνουμε live, μεγάλη έκπληξη που μας βλέπει απόψε ο Mariner, συγγνώμη. Στο Facebook πώς μας βρίσκεις, είμαστε παντού το ίδιο. Haha Nomads. Haha Nomads σε όλα, ναι, είναι σχετικά εύκολο. Εκτός από το TikTok που είναι haha.nomads. Ναι. Και το Instagram είναι ενωμένο. Γεια σας από τη Λίμα του Περού. Είμαι εδώ για λίγες μέρες. Γεια σου Πάνο. Έχουμε πάει στη Λίμα, στο Περού. Μιραφλόρες, Μπαράνκο, εκεί σαν Καγιάο, σαν Μιγέλ, πώς λεγόταν από δίπλα. Τέλος πάντων, έχουμε πάει σε διάφορα μέρη εκεί της πρωτεύουσας. Έχουμε πάει και σε άλλα μέρη. Στο Καγιάο να μην πας. Μην πας στο Καγιάο. Δεν ξέρω πώς το εμείς στο Καγιάο. Περπατούσαμε σε ένα μέρος που ήταν κάτι σαν φαβέλα. Μέρα μεσημέρι χαρούμενοι με το κινητό στο χέρι. Μας σταμάτησε μια κυρία και μας λέει. Μας είχαν ήδη πει να μην πάμε. Αλλά όχι μόνο πήγαμε. Αλλά τραβούσαμε και βίντεο. Έχουμε αυτό το κακό, την κακιά συνήθεια να το κάνουμε. Και μας κοιτάει μια κυρία και λέει: κάνετε, λέει. Θα σας κλέψουμε. Τώρα. Θα σας κλέψουμε σίγουρα. Ενδεχομένως να δείτε και τον άνθρωπο που ετοιμαζόταν να μας κλέψει λίγο πιο κάτω. Αλλά και μετά μας ακολουθούσε ένα περιπολικό, νομίζω. Και μετά μας ακολουθούσε ένα περιπολικό, μάλλον για να μας συνοδεύσει και να δείξει στους ντόπιους ότι είναι μαζί μας. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, μην πας στο Καγιάο καλύτερα. Εκτός αν μάθεις μια έντονη εμπειρία, τότε να πας. Ναι. Αλλά να είσαι έτοιμο να κάνεις πριν. Έχει δει και όλα τα βίντεο από το Περού. Ευχαριστώ πολύ. Αλήθεια. Παλιός. Εκτός αν εννοείς αυτά που είναι YouTube, γιατί έχουμε ανεβάσει πολύ περισσότερο. Ναι, μόνο αυτά λέει μάλλον. Ναι. Καλησπέρα από Μιούνικ. Μιούνικ εκεί λογικά είναι μια ώρα πριν την Ελλάδα, οπότε είναι σχετικά πιο πριν. Σχετικά πιο πριν. Εννοώ, δεν είναι τόσο αργά. Δηλαδή στην Ελλάδα τώρα πρέπει να είναι 1:30, εκεί θα είναι 12:30. Οπότε είναι λίγο πριν την Ελλάδα, ναι. Παιδιά, μπράβο σας, τα χαιρετίσματα από Χαλκιδική. Φιλάρες μου, πότε θα πιούμε καφέ. Θα το κανονίσουμε
να πιούμε ένα καφέ. Εγώ έχω καφέ εδώ και 8 μέρες. Αρχικά να ξαναρχίσει να πίνει καφέ η Νίκη και μετά, όταν έρθουμε στην Ελλάδα, θα κάνουμε μια συνάντηση. Θέλω την επόμενη φορά να πάμε λίγο πιο χαλαροί στην Ελλάδα, γιατί πραγματικά τρέχαμε και δεν φτάναμε πέρυσι. Και αυτό νομίζω ότι δεν θα ξαναγίνει. Ναι. Όλο λέμε ότι δεν θα αρχίσουν να πηγαίνουν. Γίνεται όλο και χειρότερο. Το πρόβλημα είναι μας προσκαλούν και πολλοί άνθρωποι σε πολλά μέρη να τα επισκεφτούμε, να τα εξερευνήσουμε και τώρα τελείωσε. Θέλουμε να πάμε. Τι να κάνουμε. Θέλουμε να πάμε παντού. Αλλά ταυτόχρονα δεν γίνεται κιόλας να πάμε σε όλους. Και πολλοί απογοητεύονται. Απλώς έλεγα ότι θέλω να κάνουμε και συνάντηση. Και συνάντηση. Πού? Και πρέπει να γίνει στη Θεσσαλονίκη μια συνάντηση, πρέπει να γίνει στην Αθήνα. Όταν επιστρέψουμε στην Ελλάδα θα υπάρξει ευκαιρία λοιπόν να πιούμε καφέ μαζί. Προχωράμε τώρα. Σε ποια περιοχή είσαστε, Ελλάδα ή εξωτερικό? Καλή συνέχεια, καλή υγεία. Είμαστε στην Ουρουγουάη, Στέφανε. Αυτή τη στιγμή, όχι Ελλάδα. Ο Στέφανος από Χίο μας βλέπει. Αλλά ήμασταν Ελλάδα το καλοκαίρι. Η Στέλλα ρωτάει πόσα χρόνια η Νίκη είναι vegetarian ή δεν έτρωγε ποτέ κρέας. Δεν έτρωγα ποτέ κοτόπουλο και ψάρι, αλλά έγινα vegetarian πριν από 3 χρόνια. 3. Ναι, κάπου εκεί, από τη Βραζιλία. Από το 2021, ας πούμε, αρχές. Πριν δεν έτρωγε κοτόπουλο και ψάρι, απλώς γιατί δεν της άρεσε. Όχι ότι υπήρχε κάποια ιδεολογία πίσω από αυτό. Να το ξεκαθαρίσω. Ωραία. Και προχωράμε να δούμε αν έχουμε και άλλες ερωτήσεις πιο κάτω. Πότε θα ξαναπάτε σε αυτή την καταπληκτική εκπομπή στον Γκουαρανί? Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει πιθανότητα να σας ξανακαλέσουν. Νομίζω είδα την ίδια ερώτηση προηγουμένως κάπου αλλού. Στον Γκουαρανί. Στην Παραγουάη εννοεί. Στο Χεν. Στο κανάλι Hen, Gen, ας πούμε, γράφεται. Εκεί είχαμε πάει σε μια εκπομπή, σε 2 εκπομπές βασικά. Το Noche de Furia και Universo Parallelo. Ναι, κοίταξε, μπορούσαμε να πάμε, νομίζω, και τώρα που θα ήμασταν. μπορούσαμε, αλλά δεν θέλουμε. Δεν θέλαμε, ναι, γιατί τώρα το έχουμε κάνει, δεν χρειάζεται να είσαι και on stage και δεν ξέρω. Γιατί? Δεν το θεωρώ πολύ απαραίτητο να πάω στην τηλεόραση εκεί να κάνουμε. Πήγαμε, τα είπαμε. Ναι, θα μπορούσαμε να του στείλουμε μήνυμα. Τουλάχιστον να μας πληρώνανε, δεν θα γινόταν. Ναι. Θα δείξουμε και Παραγουάη. Ποσειδώνα, έχουμε δείξει Παραγουάη. Έχουμε δείξει πολύ Παραγουάη. Έχουμε μια playlist στο YouTube, αν θέλεις να ρίξεις μια ματιά, που λέγεται Παραγουάη. Μπαίνεις και βλέπεις όλα τα βίντεο με τη σειρά που τα τραβήξαμε και τα αναρτήσαμε. Έχουμε επισκεφτεί πολλά μέρη στην Παραγουάη. Καλησπέρα από Φιλαδέλφια, είπα, είστε υπέροχοι. Να είστε καλά, Φιλαδέλφια. Λογικά έχουμε παραπλήσια ώρα Φιλαδέλφια, απόγευμα θα είναι και εκεί. Δεν έχουμε έρθει οι ΗΠΑ ακόμη, δηλαδή όχι ως ομάδες για να εξερευνήσουμε. Είχαμε πάει πριν 5 χρόνια ίσως. Πρώτα πήγαμε Μεξικό. Όχι, πηγαίνοντας Κανκούν, Μεξικό από Αγγλία, κάναμε στάση Μαϊάμι, έτσι, Μαϊάμι South Beach και πήγαμε και Ορλάντο επίσης, αλλά αυτό μόνο έχουμε επισκεφθεί στην Αμερική. Οι ζωικές πρωτεΐνες είναι αναντικατάστατες. Εντάξει, ευχαριστούμε που μοιράστηκες τη γνώμη σου. Αν σας έλεγα να ζήσετε μόνιμα σε χώρα Λατινικής Αμερικής με 1.000 ευρώ ή και λιγότερα το μήνα, ποια θα επιλέγατε? Βραζιλία. Ναι, βγαίνει. Παραγουάη αν θες να είσαι βασιλιάς, Ουρουγουάη αν θες να είσαι φτωχός. Και εντάξει, πλάκα, ο μέσος μισθός είναι 800, αλλά με 1.000 εδώ θα ζοριζώσουν σίγουρα. Βραζιλία όμως παλεύεται με 1.000, ιδίως σε μια πολιτεία. Έχει κάποιες πολιτείες που με 1.000 ευρώ περνά σούπερ και είναι πολύ ωραίο το κλίμα κλπ. Έχετε πάει Βόρεια Κορέα? Όχι ακόμη, κάποια στιγμή όμως δεν το αποκλείουμε. Εκτός από τη ληστεία που είχε γίνει, ποιος ήταν ο μεγαλύτερος κίνδυνος που έχετε αντιμετωπίσει στα ταξίδια σας? Δεν έχουμε αντιμετωπίσει κάποιο κίνδυνο. Αυτό μόνο. Μια φορά ένα σκύλος μας κυνήγησε. Ναι, οι σκύλοι στο Περού. Και λογικά αυτοκίνητα, γιατί συνέχεια παίρνουν αυτοκίνητα μπροστά μας. Αυτό είναι σε όλες τις χώρες. Ναι, αλλά γενικά στα ταξίδια μας. Θα έλεγα το πιο επικίνδυνο πράγμα στα ταξίδια μας κατά πάσα πιθανότητα είναι τα αυτοκίνητα. Γενικά είναι πολύ επικίνδυνα τα αυτοκίνητα, αλλά δεν το συνειδητοποιούμε. Ναι. Και μετά από αυτό, ίσως να ήταν εκείνο το επεισόδιο. Εντάξει, και αυτή η ληστεία δεν νομίζω τώρα αυτός ο άνθρωπος που είχε έρθει με πιστόλι εκεί στην Κολομβία να μας πυροβολούσε για πλάκα. Δεν το θεώρησα δηλαδή πραγματικό κίνδυνο, παρόλο που ξέρεις, το βλέπεις το όπλο, αλλά ναι, μία φορά μας συνέβη. Ποια χώρα πιστεύετε ότι είναι ευθυνότερος προορισμός για Ευρώπη? Για Ευρώπη. Επειδή δεν έχουμε επισκεφθεί όλες τις χώρες, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε πάει, ας πούμε. Η Βουλγαρία ήταν σχετικά φθηνή, αλλά όχι τόσο. Ναι. Θα δούμε στο μέλλον, θα το ανακαλύψουμε. Πότε ξεκινήσαμε να κάνουμε live? Έχουμε κάνει μερικά. Σήμερα εννοείς ή γενικά? Ναι. Σκέφτεται να παρατήσει το φαρμακείο και να ανοίξει φάρμα με μοσχάρια στην Αργεντινή. Τώρα αυτό έβλεπα. Κοίταξε, φάρμα με μοσχάρια στην Αργεντινή. Το πρόβλημα με την Αργεντινή που έχεις είναι η οικονομία. Δηλαδή είναι τόσο ασταθής και αυτό το πέσο, ας πούμε. Τώρα με το Μιλέι επίσης δεν ξέρουμε αν είναι καλή στιγμή να πας, γιατί γίνονται κάποιες μεταρρυθμίσεις λίγο
βαριές. Μπορεί να πάει να δοκιμάσει και με τις βαριές γυρίζει. Απλώς θα έλεγα ενδεχομένως αν θέλεις να επεξεργαστείς το σενάριο της Ουρουγουάης. Όχι, πολύ ακριβά όλα. Ναι, αλλά ταυτόχρονα πάει και το κέρδος μαζί, έτσι. Δηλαδή, αν μιλάμε για φάρμα με μοσχάρια, εδώ υπάρχει πολλή ζήτηση, όπως και στην Αργεντινή, να μην έχεις και αυτό το πρόβλημα με τον πληθωρισμό, δηλαδή. Πολύ δύσκολο. Κάποιος ρωτάει εδώ ποια είναι η δουλειά μας. Άδη, εγώ είμαι μαθηματικός. Και εγώ social media. Γιώργο, Ταϊλάνδη δεν έχουμε πάει. Ταϊλάνδη δεν έχουμε πάει ακόμη. Η Ασία μας έχει ξεφύγει, τα ωράρια είναι λίγο απαγορευτικά. Αλλά θέλουμε. Σίγουρα θα πάμε κάποια στιγμή και είναι ακόμα φθηνότερα. Αν ερχόταν τώρα ένα παιδί στη ζωή σας, πού θα επιλέγατε να μείνετε για πρώτο καιρό? Δεν ξέρουμε, δεν το έχουμε σκεφτεί. Δεν είναι για τώρα αυτά τα θέματα. Όντως, δεν το έχουμε σκεφτεί. Μου φαίνεται ότι η κοπέλα έχει αστιγματισμό. Και κάποιος άλλος τι είπε ότι έχεις? Εξόφθαλμο. Γενικά έχουμε ένα φαινόμενο στο ίντερνετ. Είναι οι γιατροί που κάνουν, ας πούμε... Ιντερνετική διάγνωση. Μας είχε τύχει και στη Βραζιλία αυτό. Είχαμε ένα ιδιωτικό πλάνο υγείας, τέλος πάντων, εκεί πέρα με τη δουλειά και είχαμε τη δυνατότητα να κανονίσουμε κλήση με γιατρό μέσω κινητού και κλείναμε ραντεβού μέσα σε 15 λεπτά κιόλας είχαμε. Απίστευτα προηγμένο σύστημα ιατρικό στο Ρίο ντε Τζανέιρο και μιλούσαμε με έναν γιατρό και του λέγαμε τι έχουμε και μας έλεγε πού πονάς, τέτοιο, και αν ήταν κάτι σωματικό, ας πούμε, κάπου μας έλεγε δείξε και έπρεπε να δείξεις, να εδώ, ας πούμε, γιατρέ. Και μετά ο γιατρός σου έστελνε ένα χαρτί, ας πούμε, πώς να το πούμε, το πόρισμα ή κάτι τέτοιο, σου έδινε σε συνταγογραφούσε, ας πούμε, σου έδινε συνταγή, ας πούμε, ναι, για να πάρεις που έλεγε ναι, όντως, ας πούμε, έχει αυτό, του γράφω για να κάνει εξέταση στην κλινική. Και πήγαινες με αυτό, με το PDF από το κινητό σου στην κλινική και το βλέπανε και έκλαινες ραντεβού. Θεματολογικές μπορούσαμε να κάνουμε. Ναι, ήταν όλα μέσα σε αυτό το πλάνο υγείας. Αλλά αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν αυτό το πόρισμα. Επειδή είπε ότι έχω αστιγματισμό. Ναι, υπάρχουν λοιπόν γιατροί που τα βλέπουν όλα και μέσω ίντερνετ. Όχι, αλήθωροι μάλλον εννοούσε. Αχά. Γι' αυτό το λένε στο TikTok πολύ, ότι είμαι αλήθωρη. Ναι. Και άλλα λένε στο TikTok. Μου είχες πει ότι λένε ότι. Πολλά λένε. Ότι έχεις περίεργα μάτια και κοιτάς μέσα από. Αυτό είναι το thriller που λένε. Ότι είναι σαν το κοριτσάκι αυτό. Κάποιοι λένε. Είναι πολύ creepy, πολύ creepy. Αλλά αυτό είναι άλλο. Σε ποια χώρα είστε? Είμαστε στην Ουρουγουάη. Οκ, ωραία. Λοιπόν, για να δούμε. Μήπως έχουμε μείνει πίσω κάπου σε κάποιες ερωτήσεις. Λοιπόν, αποσιάτιστα, να περνάτε καλά. Νεπάλ, όχι, δεν έχουμε πάει Νεπάλ. Εγώ σχεδιάζω να γυρίσω την Ευρώπη με ιστιοπλοϊκό και να επιστρέψω από ποτάμι στη Μεσόγειο Ελλάδα. Θα συνεχίζατε το ταξίδι σας σε βαν ή ιστιοπλοϊκό? Ιστιοπλοϊκό ίσως. Όχι, πολύ ταλαιπωρία. Μάλλον όχι. Θέλουμε να μπορούμε να μπούμε μέσα στην πόλη, μέσα στο κέντρο, να εξερευνήσουμε εκ των έσω. Και όταν είσαι με ιστιοπλοϊκό θα είσαι πάντα στα λιμάνια. Όταν είσαι με βαν θα είσαι πάντα σε κάποιο μέρος που επιτρέπει να παρκάρεις εκτός της πόλης και δεν συναναστρέφεσαι τόσο καθημερινά με τους ανθρώπους. Ξέρεις, δεν είσαι στην ίδια οικοδομή με κάποιον, δεν πας στο σούπερ μάρκετ εκεί δίπλα κλπ. Είναι λίγο. Μας ξενίζει λίγο εμάς. Γιατί θέλουμε να μπούμε μέσα σε κάθε μέρος και να το ανακαλύψουμε λίγο καλύτερα, να το περπατήσουμε, ας πούμε, μέσα στις γειτονιές και τους δρόμους για να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα το κάθε μέρος. Το Μαϊάμι πώς ήταν? Το Μαϊάμι μας άρεσε. Εμένα μου άρεσε πολύ το Μαϊάμι. Ναι, ωραίο ήταν. Όχι ότι το νερό ήταν πολύ καλό. Καλά, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Ακόμα. Θα το ψάξουμε όμως. Θα συνεχίσουμε να ψάξουμε. Ναι. Γιατί μου λένε η Ελλάδα είναι η καλύτερη του κόσμου. Αλλά πώς μπορείς να το ξέρεις αυτό? Άμα δεν πας παντού. Δηλαδή δεν μπορείς να το πεις εκ των πραγμάτων. Μαϊάμι όμως, South Beach, πολύ ωραίο, μας άρεσε. Έχει καρχαρίες. Οπότε δεν μπορείς να κολυμπήσεις βαθιά, αλλά ούτως ή άλλως το νερό δεν είναι και τόσο τέλειο για να πας να κολυμπήσεις. Είναι ωραίο απ' έξω, έχει ωραίες τροπικές παραλίες κλπ. Λίγο ακριβό μας φάνηκε το Μαϊάμι, το South Beach. Είχε λίγο πρόβλημα με φύκια, όντως, και ήταν η εποχή που το Κανκούν είχε πολλά προβλήματα με φύκια. Ινδία, σαν επιλογή, θα την αποκλείατε μελλοντικά για διαμονή? Όχι, θέλουμε να μείνουμε σε όλες τις χώρες. Ναι, για διαμονή μόνιμη τώρα. Επίσκεψη. Για επίσκεψη, ναι, τώρα για μόνιμη διαμονή δεν ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι τέτοια οικονομία στην Αργεντινή, αλλά π.χ. οι τιμές ακινήτων είναι σχεδόν ευρωπαϊκό. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Και όχι μόνο ακινήτων. Δεν έχουμε δείξει τις τιμές στο σούπερ μάρκετ, νομίζω, τελευταία. Όντως, η Αργεντινή είναι πανάκριβη. Δηλαδή, δεν βγάζει νόημα καθόλου. Είναι απλώς πανάκριβη αυτή τη στιγμή. Έχουν εκτοξευθεί οι τιμές. Οι άνθρωποι βγάζουν, ας πούμε, ελάχιστα και τα έξοδα είναι για. Ας πούμε, σε κάποια πράγματα ήταν πιο ακριβή από την Ουρουγουάη, η Αργεντινή. Σε κάποια και από την Ελλάδα. Ναι, οπότε δεν βγάζει νόημα καθόλου. Πραγματικά κάτι γίνεται εκεί πέρα αυτή τη στιγμή. Πέρυσι δεν ήταν έτσι. Οπότε, ναι. Πόσο ετών είστε, αν επιτρέπετε? 34 εγώ και 29 η Νίκη. Αν πάτε Ταϊλάνδη, τα καλύτερα μέρη μάλλον είναι Πουκέτ, Φιφί, όντως.
Ναι, ευχαριστούμε πολύ. 30 μέρες, λέει, βγαίνεις ο Βασιλιάς. Έχουμε ακούσει ότι στην Ταϊλάνδη σου επιτρέπουν να μείνεις για 30 μέρες, 30 μέρες βίζα, ενώ εδώ είναι 3 μήνες. Οπότε εκεί θα είναι λίγο προβληματικό αυτό. Θα πρέπει να τα κάνουμε όλα γρήγορα. Έχετε πάει Καριμπίαν? Ναι, ας πούμε. Το Μεξικό δεν θεωρείται? Μεξικό, ναι. Και Κολομβία δεν θεωρείται? Και Κολομβία, βόρεια ακτή. Είμαστε στην Καραϊβική ακτή, αλλά δεν έχουμε πάει σε κάποιο νησί της Καραϊβικής ακτής. Σε πόσες χώρες έχετε ταξιδέψει συνολικά? Είμαστε 21 τώρα. Νομίζω 21. Πάμε πιο κάτω τώρα. Δεν αλλάζουμε πολλές χώρες, αλλά τις εξερευνούμε. Η Όλγα μας χαιρετάει από Cambridge. Γεια σου, Όλγα. Hi, Όλγα. Είμαστε υπέροχοι. Καλά Χριστούγεννα με υγεία και ευτυχία. Keep traveling and explore the world. Ευχαριστούμε πολύ, Όλγα. Να είσαι καλά. Cheers, many thanks. 10 χρόνια, περίπου 11. Ναι. 10,5 χρόνια περίπου θα έλεγα. Εδώ, γεια σας. Γεια σας, παιδιά, να περνάτε όμορφα. Έχουμε λάβει τις συμβουλές σας με σελίδες για ιντερνετικές δουλειές και το ψάχνουμε σοβαρά πια για να βρούμε τρόπο να δουλεύουμε από το van ταξιδεύοντας και να μην σπαταλάμε καθόλου το ταξίδι. Esperanza Van Life. Ενδιαφέρον. Δεν θυμάμαι τώρα αν έχουμε μιλήσει προηγουμένως, αλλά ναι, ευχόμαστε να πάνε όλα καλά με το van, να δουλέψει το σχέδιό σας. Σίγουρα μπορείτε να το κάνετε. Όλο και περισσότερες είναι οι διαδικτυακές εργασίες και σίγουρα είναι πλήρως εφικτό. Γιώργος, γεια σας. Τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά, Γιώργο, να είσαι καλά. Και άλλοι άνθρωποι εδώ που μας χαιρετάνε. Μας αφήνουν κάποιοι γιατί είναι αργά. Ναι, νομίζω ότι και εμείς σιγά πρέπει να κλείσουμε. Ναι, όντως και εδώ. Να δούμε αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις που έχουν μείνει σημαντικές, για να τις απαντήσουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε και μετά να τους αποχαιρετήσουμε όλους να πάνε για ύπνο κιόλας, γιατί στην Ελλάδα είναι αρκετά αργά. Παιδιά, σας θαυμάζω, σας χαίρω, έχετε πιάσει το νόημα της ζωής σε αυτόν τον κόσμο. Σας εύχομαι πάντα τα πιο όμορφα ταξίδια και να γεμίσετε την ψυχή σας με πλούτο και εμπειρίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ντίνα. Νομίζω τα ταξίδια είναι το παν για μας και θα συνεχίσουμε ακάθεκτοι. Φοβόμαστε ότι αν σταματήσουμε μπορεί να ξεχάσουμε ότι έχει τόσο μεγάλη σημασία για μας και να ξεχαστούμε καμιά φορά. Το παθαίνουμε αυτό και μένουμε λίγο πίσω σε πράγματα που ξέρουμε ότι τα αγαπάμε πραγματικά και θέλει προσοχή. Θα είμαστε Ρίο τον Ιανουάριο. Όχι, δεν θα είμαστε Νίκο αυτό τον Ιανουάριο. Κατά πάσα πιθανότητα θα είμαστε στην βορειοανατολική ακτή της Βραζιλίας συνολικά αυτό το καλοκαίρι. Δηλαδή, καλοκαίρι λέω, ενώ Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Το χειμώνα της Ελλάδας, ναι. Για από Θεσσαλονίκη, πόσο καιρό είστε μαζί? Περίπου 10 χρόνια, λίγο πάνω από 10 χρόνια. Γιάννης ρωτάει αν είμαστε στο Μοντεβιδέο τώρα. Όχι, δεν είμαστε στο Μοντεβιδέο. Είμαστε Ουρουγουάη, αλλά έχουμε φύγει από το Μοντεβιδέο εδώ και λίγο καιρό. Αν διαβάζουμε καθόλου βιβλία, αν προλαβαίνουμε με τους ρυθμούς μας και αν έχουμε κάποιο καλό να προτείνουμε. Δεν έχουμε κάποιο καλό να προτείνουμε. Αυτή τη στιγμή, ναι. Εξαρτάται το τι θέλεις να διαβάσεις. Θες να διαβάσεις οικονομικά ή θες να διαβάσεις, ας πούμε, επιστημονική φαντασία. Ο αγαπημένος μου καλλιτέχνης επιστημονική φαντασία ήταν ο Philip K. Dick, με διάφορα βιβλία που έχουν γίνει και ταινίες πλέον. Τώρα, αν θέλεις κάτι στα οικονομικά, να σου προτείνω τον Andrew Hallam, που είναι και μαθηματικός. Και μιλάει για αυτά. Αν θέλεις μυθιστόρημα, μπορεί να θες να διαβάσεις αυτά τα καινούργια που είναι για το 5-hour week κλπ. Πώς μπορείς να δουλεύεις διαδικτυακά και να πετύχεις πράγματα στη ζωή σου. Έχει πολύ πράγμα. Τι να προτείνουμε. Εδώ είμαστε αικίνητο ζευγάρι. Αδιάκριτοι όσοι μας ρωτάνε για παιδιά. Αλλά μακάρι να κάνουμε καμιά δεκαριά. Ωραίοι άνθρωποι πρώτα και Έλληνες μετά. Merry Christmas. Ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνε. Να είσαι καλά. Μια χαρά είστε εκεί. Τι να κάνετε στην Ασία? Γιατί όχι και η Ασία, Γιάννη? Δεν μπορούμε να ξέρουμε εκ των προτέρων. Πολλοί άνθρωποι συγκρίνουν το ένα μέρος με το άλλο και λένε η Ελλάδα είναι πιο ωραία ή η Ταϊλάνδη είναι πιο ωραία, γιατί δεν πάτε εκεί. Έτσι χάνουμε την ομορφιά της στιγμής. Το πάντα είναι ωραία. Αν συγκεντρωνόμαστε πάντα στο τι θα ήταν πιο ωραίο, δεν μπορούμε να απολαύσουμε το τι έχουμε τώρα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην Ουρουγουάη και είναι μια πανέμορφη χώρα. Δεν χρειάζεται ούτε να λέω δεν είναι το ένα, δεν έχει αυτό. Έχει αυτό που έχει. Είναι αυτό που είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία ερώτηση που είναι ενδιαφέρουσα. Ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που έχουμε δει σε Airbnb και ποιο είναι αντίστοιχα το καλύτερο? Το χειρότερο νομίζω ότι είναι να γίνουμε τη μούχλα στην Τρινιντάτζη. Μούχλα, και χάλασαν και οι συσκευές μας. Αυτό ήταν τραγικό. Χάλασε και το πεν από το λάπτοπ. Οριακά επέζησε το λάπτοπ μου. Ήταν τραγικό. Άσε που να ανθυγινό και για μας αυτό. Γέμισε, δηλαδή κρεμάσαμε το παλτό μου δίπλα στο κρεβάτι το βράδυ στον καλόγερο. Και ήταν γεμάτο με μούχλα. Ξυπνήσαμε το πρωί και είχε μια απικία μούχλα τεράστια. Ήταν όλο... Δεν ξέρω πώς το περάσαμε αυτό. Δεν ξέρω πώς επιβιώσαμε. Αλλά είχαμε ήδη αλλάξει τα σχέδιά μας τελευταία στιγμή. Βρήκαμε αυτό το σπίτι. Λέμε, ας μείνουμε τώρα, το λίγο έμεινε. Και ήταν και δεύτερο. Δηλαδή, αλλάξαμε δωμάτιο. Λέμε το δωμάτιο αυτό. Τελικά ήταν ολόκληρο το ξενοδοχείο, ας πούμε, για κλείσιμο.
Βασικά, ναι, δεν ξέρω πώς μας. Αυτό ήταν το χειρότερο. Το καλύτερο ήταν το σπίτι στην Κολομβία, που νοικιάσαμε ένα σπίτι που ήταν, ας πούμε, νεόκτιστο, έτσι, καμπάνια. Και από το είχε. Ξύλο, αλλά δεν είχε τείχους, ήταν ανοιχτό, είχε μόνο πάτωμα δηλαδή κάτω. Ναι, το είχε ένας Βέλγος. Από πού ήταν αυτός, Γάλλος? Κάτι τέτοιο, γαλλικά μιλούσε νομίζω. Ο οποίος συμπτωματικά ήταν στην Ελλάδα όταν εμείς ήμασταν εκεί. Ήταν πάρα πολύ φθηνό. Ήταν, ας πούμε, 15 ευρώ τη μέρα, κάτι τέτοιο, 17 ευρώ τη μέρα. Και ήταν μια μονοκατοικία ξύλινη μέσα στο δάσος, απίστευτη, ας πούμε. Ξαναπάμε εκεί. Έπεφταν αβοκάντο από τα δέντρα. Τεράστια αβοκάντο, πεντανόστιμα, και είχε και λάιμ λίγο πιο πέρα. Και μπορούσε να πάρεις λάιμ με αβοκάντο και να τρως όλη μέρα. Δεν χρειάζεται να πας στο σούπερ μάρκετ. Και κακάο. Είχε κακαόδεντρο. Είχε παπάγια. Είχε μπανάνα. Είχε ό,τι θέλεις. Ήταν τέλειο. Πραγματικά κρατάτε την καλύτερη παρέα με τα βιντεάκια σας, τόσο καλοπροαίρετη διάθεση και ευγενικά. Ευγένεια, σπάνια προβάλλεται εδώ στην Ελλάδα και ειδικά στα social. Μακάρι να προχωρήσουμε λίγο σε αυτό το τομέα και να γίνουμε λίγο καλύτεροι με τον συνάνθρωπό μας. Λοιπόν, εγώ που έχω κάτι εδώ, όταν γινόμαστε καλοί με τον άλλον, είναι σαν να γινόμαστε καλοί με τον εαυτό μας. Όταν φερόμαστε με άσχημο τρόπο στον άλλον, κάνουμε αρνητικές σκέψεις. Αυτές οι αρνητικές σκέψεις επηρεάζουν εμάς τους ίδιους. Νομίζουμε ότι τιμωρούμε κάποιον όταν θυμώνουμε μαζί του, όταν τον βρίζουμε, αλλά στην ουσία τιμωρούμε τον εαυτό μας. Ναι, επίσης, όταν είμαστε χαρούμενοι και περνάμε καλά, γενικά δεν μιλάμε άσχημα με τον συνάνθρωπό μας. Νομίζω το πρόβλημα προκύπτει όταν ο ίδιος ο άνθρωπος δεν είναι καλά και εκτονώνει τα αρνητικά του συναισθήματα. Γιατί εγώ δεν έχω δει κάποιον, ας πούμε, να είναι χαρούμενος στο πάρτι γενεθλίων του παιδιού του. Μόλις κέρδισες το λότο, ας πούμε, και έχεις 1 εκατομμύριο και μπαίνεις στο Facebook να πεις. Εγώ όμως δεν συμφωνώ με αυτό που κάνεις και να ξέρεις ότι είναι επικίνδυνο και χαζό. Οι άνθρωποι που περνάνε καλά δεν έχουν τη διάθεση να πάνε να μιλήσουν άσχημα σε κάποιον. Αυτός που θα μιλήσει άσχημα είναι ο ίδιος ο άνθρωπος, δεν αισθάνεται καλά. Δηλαδή, κατά μία έννοια, είναι και μια κραυγή αγωνίας ενός ανθρώπου, ο οποίος προσπαθεί να πιαστεί από κάπου για να έχει μια επαφή και μια αλληλεπίδραση με έναν άνθρωπο για να νιώσει κάτι ανθρώπινο, ας πούμε. Εγώ πιστεύω ότι αυτό γίνεται δυστυχώς και επειδή μας έχει αποξενώσει λίγο η τεχνολογία. Αλλά μας φέρνει και κοντά. Ναι, αλλά πολλοί άνθρωποι είναι αποξενωμένοι και δεν μπορούμε να το αρνηθούμε αυτό. Πώς τη χρησιμοποιείς την τεχνολογία? Αυτό νομίζω εκτονώνεται με αυτόν τον τρόπο. Αυτό ήθελα να πω, γιατί όντως βλέπουμε στο ίντερνετ πολλούς ανθρώπους να μιλάνε με πολύ άσχημο τρόπο. Που είδαμε τις καλύτερες παραλίες. Ελλάδα. Ελλάδα, ναι, και αν μιλήσουμε για Λατινική Αμερική, Βορειοανατολική Βραζιλία. Αν και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η παραλία Ροδαδέρο που είναι στην Σάντα Μάρτα στην Κολομβία, δηλαδή Καραϊβική. Και εκεί είχε. Μου άρεσε πολύ αυτή η παραλία. Αλλά κατά τα άλλα δεν είναι πάρα πολλές. Η παραλία εξωτερικά είναι υπέροχη. Ναι, τροπική βλάστηση, πολύ ωραίο. Παντού έχει υπέροχη στη Βραζιλία, ας πούμε, ειδικά έχει πανέμορφες Βραζιλίες. Ναι. Παραλίες. Τι είπα? Βραζιλίες. Έχει πολλές Βραζιλίες. Κάθε πολιτεία, κάθε στάδιο. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση έξω είναι πανέμορφα. Μέσα δεν είναι το ίδιο με την Ελλάδα. Όχι, πολλές φορές μπορεί να έχει κύμα ή μπορεί να έχει κάποια προβλήματα. Δεν θα είναι το ίδιο. Ναι. Αλλά έξω, φοίνικες, τροπική βλάστηση, πυκνή. Και άμμο που κάνει χρούτς. Αυτό πρέπει να σχολιαστεί. Δεν ξέρω. Το έχουμε αναρτήσει σε βίντεο βέβαια στο παρελθόν, αλλά περπατάς και η άμμος κάνει έναν ήχο χρούτς, σαν φελιζόλ. Ναι. Δεν μας έχει τύχει αλλού, νομίζω. Μόνο Βραζιλία. Μόνο Βραζιλία, ναι. Είναι η άμμος από φελιζόλ. Ευρώ, δολάρια ή κάρτα προτείνεται για Αργεντινή. Θα χρειαστεί σίγουρα κάποια μετρητά, αλλά εκεί μπορείς να τα πάρεις μέσω Western Union. Δηλαδή πρέπει να κάνεις εφαρμογή, να την κατεβάσεις στο κινητό σου Western Union. Σε κάποια μέρη δεν δέχονται κάρτα ή σε χρεώνουν πολλά για να πληρώσεις με κάρτα. Οπότε θα θέλουν μετρητά. Στέλνεις μέσω της τράπεζάς σου και της εφαρμογής Western Union λεφτά στον εαυτό σου και πας σε ένα κατάστημα και βγάζεις τα χρήματα σε μετρητά. Να έχεις και μετρητά και κάρτα, ώστε όταν δεν δέχονται κάρτα να πληρώνεις με μετρητά. Σε κάποια μέρη θα σου κάνουν έκπτωση, ενδεχομένως με μετρητά. Οπότε ίσως να γλιτώσεις κάποια από εκεί, αλλά απ' την άλλη να κουβαλάς συνέχεια πολλά μετρητά μαζί σου είναι λίγο προβληματικό. Εκεί εμείς πέρυσι φοβόμασταν ότι χάνανε και την αξία τους. Δηλαδή, όσο πιο πολλά βγάλεις, μέσα σε 1-2 εβδομάδες είχε αλλάξει με τον πληθωρισμό το νόμισμα. Οπότε με την κάρτα προσαρμόζεται αυτό, ενώ με τα μετρητά ήδη έχεις κάνει τη μετατροπή και δεν συμφέρει. Οπότε προσπαθούσαμε να πληρώνουμε με κάρτα. Αν έχεις δολάρια, πάρτα μαζί σου. Σίγουρα, αν έχεις μετρητά δολάρια μαζί σου, πάρτα, γιατί εκεί θα σου δώσουν πολύ καλό συνάλλαγμα για να τα πάρουν. Έχετε σκεφτεί να κάνετε ταξιδιωτικά πακέτα? Όχι. Είχαμε μια ιδέα έτσι. Μας πέρασε αμυδρά, αλλά είναι πολύ σαν αστείο. Πολλή δουλειά. Πιο πολύ σαν αστείο. Είχαμε σκεφτεί να κάνουμε ένα tour, ας πούμε. Έχουμε πολλές ωραίες ιδέες και πολύ ωραίες ιδέες. Όπου θα λέγαμε, παιδιά, λοιπόν, tour
στο τάδε μέρος και θα περιμέναμε να έρθουν όλοι από Ελλάδα, γιατί θα είμαστε εμείς εδώ στη Λατινική Αμερική, κάπου θα είμαστε ήδη. Ή λεωφορείο, διόροφο, που θα κάνουμε πάρτι μέσα, ναι, όλη μέρα. Θα έχουμε κλείσει εκεί από ένα tour, ας πούμε, θα το κάνουμε έτσι πολύ αυτοσχέδιο tour, underground, όχι... Και θα τους πηγαίνουμε στις φαβέλες. Και θα πάμε όμως σε σπίτια ανθρώπων, ας πούμε, που δεν ασχολούνται καν με αυτό επαγγελματικά. Δηλαδή, θα φτιάξουμε όντως δικό μας tour, κανονικό tour, που δεν θα είναι tour. Ναι, με τους φίλους μας. Θα τους πηγαίνουμε στον Μπερνάρντο. Ακριβώς. Θα πάμε δηλαδή επίσκεψη στα σπίτια των φίλων μας, θα τους γνωρίσουμε και τέτοια. Γιατί νομίζω αυτό λείπει λίγο, θεωρώ, από τα tour. Να έχεις λίγο μια πιο αληθινή εμπειρία. Και το πρόβλημα που έχεις συνήθως είναι η γλώσσα, δεν μιλάς τη γλώσσα. Το άλλο όμως που έχεις είναι ότι δεν έχεις δικτύωση, δεν έχεις φίλους και τέτοια. Δεν γνωρίζεις ανθρώπους εκεί τι γίνεται από πάρτι. Ενώ άμα έχεις κάποιον που γνωρίζει, μπορείς να κάνεις έτσι ωραία tour. Θα ήταν μια ιδέα για το μέλλον, αλλά προς το παρόν σίγουρα δεν είναι κάτι που επεξεργαζόμαστε πολύ σοβαρά. Όχι, έχουμε λίγο άλλα πράγματα. Κάποιος λέει κάνε μπράτσο. Κάνω εγώ. Κάναμε μπράτσο, ναι. Ωραία. Την κοπέλα την είδα στο Facebook. Έχει πολύ κοινωνικό κορμί από το pole dancing. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, Νίκη? Έπιασα και τα μαλλιά σου, κατά λάθος. Πώς ξεκίνησε? Αυτό ξεκίνησε από το Ρίο ντε Ζανέιρο που πήγαμε, γιατί ο Κωνσταντίνος είχε πάρει δουλειά στο Βρετανικό σχολείο εκεί. Για 2 χρόνια δούλευε και μέναμε σε ένα σπίτι που μας παρήχε από την εργασία του Κωνσταντίνου. Και κάθε φορά που είχαμε διακοπές, που είχε διακοπές ο Κωνσταντίνος από την εργασία του, πηγαίναμε σε μια διαφορετική πολιτεία της Βραζιλίας. Συνολικά επισκεφτήκαμε 13 τότε πολιτείες. Τώρα 14 συνολικά νομίζω. Ναι. Και μας άρεσε πάρα πολύ. Άρχισαμε να σκεφτόμαστε τρόπους για να ταξιδεύουμε μόνιμα. Ο Κωνσταντίνος είχε δει ιδιαίτερα online. Εγώ είχα αρχίσει να κάνω κι εγώ ιδιαίτερα online στη γιόγκα τότε. Είχαμε αρχίσει και όλο το κανάλι και να ανεβάζουμε βίντεο. Βέβαια δεν είχαμε έσοδα εκείνη την εποχή από όλα social media. Μέχρι πέρυσι τουλάχιστον δεν είχαμε για αρκετά χρόνια. Αλλά κάπως έτσι ξεκίνησε όλη η ιδέα. Πώς θα το κάνουμε? Μόλις τελείωσε η διετία στο Ρίο ντε Ζανέιρο, αποφασίσαμε να κρατήσουμε μόνο τις διαδικτυακές μας εργασίες και να ταξιδεύουμε μόνοι. Ναι, να πούμε ότι ο COVID παράλληλα κάπως όθησε σε μια έκρηξη τα διαδικτυακά μαθήματα, γιατί αρχίσανε πολλοί οι μαθητές, ιδίως στην Αγγλία τουλάχιστον, δεν ξέρω πώς είναι στις άλλες χώρες, φαντάζομαι και εκεί το ίδιο έγινε. Υπήρχε πολύ μεγάλη ζήτηση και έτσι υπήρχε η δυνατότητα να είσαι full time, ας πούμε, ξαφνικά ιδιαίτερα διαδικτυακά, online tutor δηλαδή. Και φυσικά για να μπορέσεις να το κάνεις ταυτόχρονα έχοντας μία δουλειά είναι λίγο δύσκολο, αλλά ήταν ο στόχος, οπότε έπρεπε να γίνουν ταυτόχρονα όλες αυτές οι δουλειές, ώστε όταν φύγουμε από το Ρίο και αφήσουμε τη δουλειά του σχολείου και τις άλλες δουλειές που έκανε η Νίκη εκεί, φροντίζοντας σκύλους και τις άλλες δουλειές που έκανε dog walker και λοιπά, μαθήματα pole dancing, μαθήματα yoga κατοίκων, κρατήσαμε μόνο τα διαδικτυακά και έτσι είχαμε ήδη αρκετή, ας πούμε, πελατεία διαδικτυακά για να μπορούμε να φύγουμε από το Ρίο και να κρατήσουμε μόνο το online. Θεωρώ ότι είναι βασικό στοιχείο αυτό, γιατί δεν μπορεί κάποιος να ξεκινήσει online και να πει ωραία, φεύγω, πάω Ταϊλάνδη. Ναι, χωρίς να έχεις φτάσει σε αυτό το σημείο. Δεν μπορείς να πεις. Μπορεί να και πιο γρήγορα. Γιατί κάποιος μπορεί να πει ωραία, παρατάω τη δουλειά μου και πάω να δουλέψω online, φεύγω Ταϊλάνδη. Πρέπει να έχεις μια σίγουρη αυτό δουλειά. Προσπαθώ να εξηγήσω, ότι πρέπει να το έχεις πρώτα και μετά μπορείς να πας να το κάνεις. Ωραία, εδώ έχουμε και ένα σχόλιο. Καλησπέρα, Νίκη. Είμαστε μαθητές στο ΕΠΑΛ. Γεια σου, Σόφη. Φιλάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για το όμορφο μήνυμά σου. Χαιρετίσματα από Ουρουάη. Να τα πούμε στη συνάντηση όταν έρθω Θεσσαλονίκη. Ναι, λοιπόν, εδώ έχουμε Simply Physics GR, Ελλάδα ή Βραζιλία. Τι εννοείς? Είναι πολύ δύσκολη ερώτηση και δεν καταλαβαίνουμε για να μπορέσουμε να την απαντήσουμε. Λοιπόν, άσε το tour, αν έρθουν Έλληνες εκεί, μπορεί κάποιοι να μείνουν μόνιμα. Αυτό έχει γίνει, πιστεύω. Έχουν άπειρα. Δείτε σχόλια TikTok, λέει κάποιος. Πώς ήρθε να πας για δουλειά στη Βραζιλία? Βρισκόμασταν στην Αγγλία και ψάχναμε εργασία σε πολλά μέρη του κόσμου. Δεν ήταν η Βραζιλία ο στόχος. Ήταν να πάμε σε ένα μέρος όπου θα έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής, καλύτερο κλίμα, παραλίες κοντά. Οπότε κοιτούσαμε και έκανα αιτήσεις σε σχολεία στο Χονγκ Κονγκ, στην Σιγκαπούρη, στη Μαλαισία, Μπερμιούντα και Ρίο ντε Τζανέιρο. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κάτι. Το Χονγκ Κονγκ το είπες? Το είπα, ναι. Και τέλος πάντων τελείωσε, κλείσαμε το Ρίο, γιατί τα προηγούμενα δεν με δέχτηκαν, τα προηγούμενα σχολεία που είχα κάνει έτσι. Καλά, γενικά έτσι λειτουργεί, κάνεις πολλές αιτήσεις μέχρι να έχεις κάποια απάντηση θετική. Ήταν πολύ ανταγωνιστικά τα σχολεία όπου έκανα αίτηση. Μιλάμε για πάρα πολύ καλά σχολεία έτσι, που θέλουν πολλά χρόνια προϋπηρεσία κλπ. Αλλά σου έχουν πολύ καλές παροχές.
και μπορεί οποιοδήποτε πραγματοποιήσει αυτό το πρόγραμμα PGG στην Αγγλία να κάνει το ίδιο. Και έτσι στο Rio de Janeiro προέκυψε αυτή η συμφωνία, αυτή η δουλειά στο Βρετανικό σχολείο και πήγαμε εκεί, στο Ρίο. Μείναμε για 2 χρόνια εκεί. Ωραία, αυτό ήταν η ερώτηση. Αν εμένα λέει η κοπέλα μου έκανε pole dancing, δεν θα ήταν κοπέλα μου. Εντάξει, γνώμες είναι αυτές. Τι θα κάνουμε, άμα δεν σου αρέσει το pole dancing. Ναι, δεν θεωρώ ότι έχουμε δικαίωμα να και εγώ, άμα ήμουν με έναν τζογαδόρο, μπορεί να μην μου άρεσε. Ναι. Εντάξει, εγώ σε κάθε περίπτωση δεν θεωρώ ότι έχουμε δικαίωμα να παρέμβουμε με τέτοιο τρόπο στη ζωή του συνανθρώπου. Όχι, λέει, δεν θα ήταν κοπέλα μου, λέει. Άρα εντάξει, δεν παρεμβαίνει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πώς μάθατε Ισπανικά? Μάθαμε πορτογαλικά πρώτα όταν ήμασταν στην Αγγλία το 2020 και ετοιμαζόμασταν να πάμε στο Ρίο, αφού είχαμε κλείσει την συμφωνία με το Ρίο de Janeiro και αυτό που έγινε είναι ότι έκλεισε το σχολείο. Διώξαν όλους τους μαθητές στα σπίτια τους. Ήμασταν σε ένα σχολείο με οικοτροφείο. Και τότε είπαμε, ωραία, θα μάθουμε πορτογαλικά για να μπορούμε να προσαρμοστούμε καλύτερα στην Βραζιλία. Οπότε εκεί μάθαμε μέσα σε 3 μήνες κάνοντας εντατικά μαθήματα. Μετά από 2 χρόνια ζώντας στην Βραζιλία, ξέραμε ήδη πολύ καλά πορτογαλικά και στη συνέχεια κάναμε online κάποια μαθήματα για να μάθουμε ισπανικά. Αυτό ήταν στην Ελλάδα το 2022 και μας πήρε περίπου 25 ώρες. 90 ώρες ήταν τα πορτογαλικά, περίπου 20-25 ώρες ήταν τα ισπανικά. Οπότε μάθαμε διαδικτυακά με μια καθηγήτρια από το Μεντεγίν, από την Κολομβία. Σε ποια χώρα ακούς πιο πολύ μουσική μπατσάτα? Δεν ξέρουμε, δεν τη γνωρίζουμε αυτή τη μουσική μπατσάτα εμείς. Το χώρο του μπατσάτα στην Κολομβία. Ναι. Θα έλεγα βασικά. Έχετε πάει ποτέ για κάποιο λόγο σε νοσοκομεία σε αυτές τις χώρες, σε κάποιο γιατρό, παθολόγο, οδοντίατρο? Γενικά, αν μπορείτε να μας κάνετε μια περιγραφή, αν είναι καλό και άμεσο το σύστημα υγείας τους. Ναι, είναι μια χαρά το σύστημα υγείας. Το έχουμε αναφέρει σε άλλα βίντεο. Ναι. Ο Κωνσταντίνος είχε πάει σε μια κλινική ιδιωτική και πλήρωσε πολύ λίγα χρήματα για αρκετές εξετάσεις. Ναι. Γενικά το σύστημα υγείας είναι δωρεάν το δημόσιο για όποιον θέλει. Είτε είσαι τουρίστας είτε είσαι ντόπιος. Μπορείς να πας δωρεάν, είτε είναι επίγον, είτε είναι κάτι πιο χρόνιο, με κάποιος πόνος που έχεις. Αργεντινή και Ουρουγουάη, ας πούμε, είχε γίνει viral ένα βίντεο που ήρθε ένας Αμερικανός, ο οποίος έχει πλάνο υγείας, αλλά πάλι πρέπει να πληρώσει. Και έπρεπε να κάνει κάτι, δεν θυμάμαι, αφαίρεση σκολικοειδίτη, δεν θυμάμαι, ήταν τέλος πάντων μια επέμβαση. Και ήρθε στην Αργεντινή επίσκεψη για να κάνει αυτή την επέμβαση. Και πήγε στο δημόσιο νοσοκομείο, έκανε δωρεάν την επέμβαση και γύρισε πίσω στην Αμερική. Και τα έξοδά του για τα αεροπορικά εισιτήρια πάνε έλα και τη διαμονή του ήταν πιο χαμηλά από αυτό που θα έπρεπε να κάνει στην Αμερική. Και γι' αυτό το επέλεξε ως λύση για να θεραπευθεί, ας πούμε, αν θέλεις. Οπότε βλέπεις ότι γενικά τα δημόσια νοσοκομεία εδώ είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται καν να έχεις πλάνο υγείας, ασφάλεια κλπ. Βέβαια, δεν γνωρίζω αν είναι για όλες τις διαδικασίες ή αν σε κάποιες θα σου πούνε ότι πρέπει να πληρώσεις. Δεν το γνωρίζω αυτό, αλλά στην πλειοψηφία μπορείς να πας δωρεάν να σε θεραπεύσουν, ας πούμε, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Σε ιδιωτικά ιατρεία και γιατρούς είναι σχετικά οικονομικά. Οδοντίατρο, ας πούμε, πηγαίνουμε συχνά. Στο γιατρό, σε μια ιδιωτική κλινική που πήγαμε στην Αργεντινή, πλήρωσα $15 για ακτίνα θώρακος, ακτινογραφία, εξέταση καρδιογράφημα και εξέταση από τον γιατρό, όλα αυτά σε ιδιωτική κλινική. Και πλήρωσα $15 πέρυσι. Νομίζω ότι πρέπει να φύγουμε σιγά σιγά κιόλας. Αλλά θα ξανακάνουμε live. Έχουμε κι άλλες ερωτήσεις. Ναι, το ξέρω ότι διαβάζεις ερωτήσεις. Δεν θα τελειώσουν οι ερωτήσεις. Ναι, δεν θα τελειώσουν. Θα κλείσω με αυτή. Θα κλείσω με αυτήν την ερώτηση. Θα μπορούσατε να μου εξηγήσετε πώς κάνεις αιτήσεις για καθηγητή στα αγγλικά σε διάφορες χώρες? Είστε πολύ γλυκά παιδιά, τα φιλιά μου. Χρόνια πολλά. Ωραία. Για να κάνεις αίτηση διαδικτυακά για να βρεις θέση ως καθηγητής, μπορείς να μπεις στο tes.com. Αυτό είναι ένα site που είναι γεμάτο θέσεις εργασίας για καθηγητές δευτεροβάθμιας, αλλά απαιτείται να έχεις γνώση του βρετανικού εκπαιδευτικού συστήματος. Αν δεν έχεις γνώσεις πάνω σε αυτό ή στο IB, τότε μπορείς να πας και να κοιτάξεις για TEFL Jobs, TEFL Jobs, όπου κάνεις ένα online course που λέγεται TEFL για να διδάξεις αγγλικά σε ανθρώπους άλλων χωρών και μετά να ψάξεις για εργασία μέσω αυτών των site που είναι πάρα πολλά για TEFL Jobs που σου δίνουν καλό μισθό, συχνά στην Ασία, κάποιες από αυτές τις δουλειές και διαμονή, για να μπορέσεις να πας και να διδάξεις τους ντόπιους αγγλικά. Ωραία, και κάπου εδώ θα το κλείσουμε, παιδιά. Ναι. Κάποιος με είπε Μέση πάλι. Δεν μοιάζει λίγο. Του το έχουν πει αρκετοί. Εγώ δεν νομίζω ότι μοιάζει. Ούτε εγώ νομίζω ότι μοιάζω, ναι. Ωραία, όπως και να έχει. Πρέπει να δούμε στο σταθμό εμείς σιγά να κάνουμε μια ερώτηση. Ναι, πρέπει να πάμε να κοιτάξουμε κάτι τιμές εδώ στο χωριό. Και θα ξανακάνουμε live, αλλά την επόμενη φορά μπορεί να είμαστε στη Βραζιλία. Δεν ξέρουμε πότε θα το κάνουμε. Είναι έτσι λίγο αυθόρμητο. Και θα τα πούμε από Βραζιλία. Καλές γιορτές. Θα τα πούμε κιόλας βέβαια στα σχόλια. Μάλλον θα τα πούμε και στην αλλαγή στην πρωτοχρονιά, παιδιά. Στο TikTok
θα κάνω ένα spoil. Όποιος θέλει να δει και άλλα επεισόδια που δεν έχει δει ακόμη, μπορεί να μπει ίσως στο YouTube μας, να ρίξει μια ματιά. Και στο Facebook, άμα τον ενδιαφέρουν και τα σχόλια. Καλύτερα στο YouTube όμως. Ναι. Λοιπόν, αυτά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Από Ουρουγουάη και θα λέμε. Καλό βράδυ. Γεια σας, παιδιά. Καλές γιορτές. Και καλή ξεκούραση, έτσι. Τα λέμε. Τσάου, καλή ξεκούραση. Τώρα είναι αυτή η αμήχανη στιγμή που μας παίρνει μέχρι να πάρουμε. Μέχρι να κλείσουμε.